Καλησπέρα. Ελπίζω να είστε καλά και τα 2-3 άτομα που ενδεχομένως να με ακούσετε. Ελπίζω η ζωή σας να πηγαίνει καλά και ας πάμε κατευθείαν στο ψητό. Δεν θέλω να χαλάω πολύ το χρόνο σας. Έχουμε μόλις 2-3 ώρες μπροστά μας. Λοιπόν, το κανάλι αυτό είναι ένα κανάλι που ασχολείται κυρίως με το να αφηγείται ιστορίες και να κάνει μουσική. Είναι πιο πολύ μουσικό κανάλι. Αλλά μέσα και δεν έχω πολύ έμπνευση, είπα να δοκιμάσω να πω αυτά που ούτως ή άλλως λέω μόνος μου και έλεγα τις προάλλες στον εαυτό μου, λέω, αφού σαν μαλάκας όλη τη μέρα κάθεσαι και μιλάς μόνος σου, τουλάχιστον πες τα στο ίντερνετ, πας και τα ακούσει κάποιος και ωφεληθεί, ρε παιδί μου, αν ωφεληθεί δεν ξέρω. Και όλες αυτές τις σκέψεις, εξού και ο τίτλος, όλες αυτές τις σκέψεις, τα συναισθήματα, το πώς αντιλαμβάνομαι τα της ζωής, έτσι, είπα να τα μοιραστώ, διότι αυτό σκέφτηκα και από μια γνωστή καλλιτέχνη, δεν θυμάμαι τώρα πώς τη λένε, μια ξανθιά Ισλανδή τραγουδίστρια νομίζω, δεν θυμάμαι τώρα, της είχε πει η μάνα της μια μέρα, γιατί αυτή φοβόταν να ασχοληθεί με τη μουσική και η μάνα της λέει κάτι, ότι για να την παρακινήσει, και της λέει, κοίταξε, λέει, έστω και ένας άνθρωπος, λέει, να του αρέσει αυτό που θα γράψεις, είναι κέρδος. Και έτσι και εγώ σήμερα λέω αυτό, ότι έστω και ένας να ωφεληθεί από αυτό, ούτως ή άλλως σοβαρή κουβέντα δεν θα κάνουμε, έτσι. Έστω και ένας να το ακούσει, να περάσει καλά, να περάσει κάπως την ώρα του, καθώς τρώει, καθώς κάνει ζωή του σπιτιού, όπως κάνω και εγώ δηλαδή. Να νιώσει λίγο καλύτερα, να νιώσει μια συντροφιά και αυτά, να αναρωτηθεί μερικά θέματα, να νιώσει πράγματα, ας πούμε. Ό,τι κι αν είναι αυτό, δεν θέλω να το εντάξω κάπου, ό,τι κι αν είναι αυτό είναι κέρδος για μένα. Έτσι. Λοιπόν, είπα να ξεκινήσω μια εκπομπή τύπου podcast, όπως θέλετε πείτε το, δεν έχει σημασία, όπου είναι ένας μαλάκας στο ίντερνετ, ο οποίος μιλάει πολύ, μιλάει γρήγορα και μάλλον έχω πολύ σάγιο, δεν ξέρω γιατί, τέλος πάντων, ο οποίος δεν έχει την καλύτερη άρθρωση, αλλά έχει πράγματα να πει και τα λέει για διάφορα θέματα. Δεν θέλω να εγκλωβίσω αυτό το podcast, ό,τι είναι αυτό τέλος πάντων, σε μια συγκεκριμένη θεματολογία. Το αφήνουμε να ξετυλιχθεί και βλέπουμε πώς θα πάει, ρε παιδί μου, έτσι. Σίγουρα θα έχει μεγάλη διάρκεια, έχω πολλά πράγματα να πω και δεν έχει δομή. Δεν είναι ότι έρχομαι με ένα χαρτί με bullet points και τέτοια, ας πούμε, και λέω θα πω αυτό, θα πω εκείνο. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Δεν είμαι πολύ καλός στην οργάνωση και αυτά. Κάπως έτσι θα δούμε πώς θα πάει και θα δούμε τώρα. Είναι μια εκπομπή που ασχολείται, ας πούμε, με θέματα της ζωής. Έτσι. Τέτοια κυρίως θέματα που μπορούν να ξεκινήσουν από το φιλοσοφικό επίπεδο και να καταλήξουμε στον gossip, ας πούμε. Αν και ιδανικά δεν θα ήθελα το τελευταίο. Ας μείνουμε προς το παρόν μακριά από αυτό, εντάξει, οκ. Okay. Τώρα, όσον αφορά το ποιος είμαι, ας το αφήσουμε προς το παρόν στην ανωνυμία. Εγώ θέλω να σας μείνει το εξής. Είμαι ένας μαλάκας που λέει την άποψη του στο ίντερνετ, εντάξει, όπως άλλοι εκατομμύρια άνθρωποι. Ας μείνουμε σε αυτό. Τώρα δεν έχει σημασία ποιος είμαι, σημασία έχει τι λέω, το τι λέω, πώς το λέω κτλ. Μπορεί και εγώ σαν άλλος Μάγιος, ξέρω εγώ, σαν άλλος. Ποιος ήταν, ναι, τώρα το Μάκης μου να σκεφτώ. Πώς ήταν ο Μάκης που εμφανιζόταν με μία μάσκα, ξέρω εγώ, και κάποια στιγμή όταν έγινε διάσημος φάνηκε το πρόσωπό του και αυτά. Μπορούμε να κάνουμε και εμείς ένα τέτοιο face reveal. Αλλά εντάξει, καταλαβαίνω ότι άλλο Μάκης και άλλο εμείς, ας πούμε. Εντάξει, δεν το. Απλά λέω, ρε παιδί μου, προς το παρόν θέλω, το αφήνω στη φαντασία σας. Έτσι, στην όποια φαντασία τέλος πάντων. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι είμαι άνθρωπος, είμαι άντρας και ας πούμε ότι μένω στην Αθήνα, εντάξει. Αυτά προς το παρόν. Τώρα, λέμε διάφορα πράγματα. Τώρα, ξέρω ότι δεν θα αρέσουν σε όλους αυτά που θα λέω, ότι κάποιοι θα ξυνήσουν με αυτά που θα πω, με αυτά που θα λέω βασικά.
Αλλά τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους. Το σημαντικό, και αυτό που μπορώ να σας υποσχεθώ τουλάχιστον, είναι ότι ό,τι λέω το λέω από την καρδιά μου και ό,τι λέω το εννοώ και το πιστεύω. Και για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό. Το σημαντικότερο είναι η αυθεντικότητα και η ειλικρίνεια. Από εκεί και πέρα, εδώ είμαστε να κρυθούμε, έτσι. Δεν έχουμε θέμα με αυτό. Λοιπόν, το πρώτο θέμα είναι αυτό που λέει και ο τίτλος, τα ετερόνυμα έλκονται, με ένα ερωτηματικό. Και με τη σκοπιά του MBTI που θα πω τι είναι αυτό σε λίγο. Αυτό το τόσο απλό ερώτημα που όταν το ρωτάμε πολλές φορές λέμε είσαι χαζός, δηλαδή εντάξει είναι ok, προφανώς. Παρ' όλα αυτά, ενώ είναι τόσο απλό και όλοι θα πούμε την απάντηση, άμα κοιτάξουμε την ερωτική μας ζωή, θα παρατηρήσουμε ότι το ακριβώς αντίθετο συμβαίνει. Μόνο αυτό δεν κάνουμε. Μόνο τα ετερόνυμα δεν έλκονται. Και βέβαια θα πει κάποιος, ωραία, γιατί να έλκονται τα ετερόνυμα. Γι' αυτό έβαλα και το ερωτηματικό. Αυτό τέλος πάντων. Ξέχασα να πω ότι η εκπομπή αυτή δεν έχει μοντάζ, δεν έχει τέτοια ας πούμε. Δεν έχει... Είναι ομή, εντάξει. Είναι ό,τι λέω, ό,τι βγαίνει από μέσα μου. Ωραία. Τέλος πάντων. Με αυτό το ερώτημα θέλω να ξεκινήσω. Και έβαλα με τη σκοπιά του MBTI γιατί αυτό το ερώτημα έχει πάρα πολλές πτυχές ανάλυσης, έχει πάρα πολλά πρίσματα ανάλυσης, έτσι, από θεολογικά πρίσματα μέχρι κοινωνικά και νευρολογικά πρίσματα ανάλυσης μπορείς να εφαρμόσεις εδώ πέρα. Για το εάν και πώς τα ετερόνυμα έλκονται και τι θα πει τα ετερόνυμα έλκονται. Μιλάω κυρίως για τις ανθρώπινες σχέσεις, έτσι, δεν μιλάω για κάτι άλλο και ακόμα ειδικότερα για τα ερωτικά. Εντάξει, φιλίες, ok, είναι σημαντικό, ό,τι λέω έχει εφαρμογή και στις φιλίες, αλλά πιο πολύ για τα ερωτικά το λέω αυτό. Πώς το πιάσεις τώρα αυτό το θέμα. είναι δύσκολο. Ας το πάμε τώρα με το vibe, έτσι, πώς είναι το vibe coding, καμιά σχέση, όχι. Γιατί κάνω και λίγο προγραμματισμό, λίγο C++, λίγο τέτοια πράγματα και τώρα τελευταία ανακαλύπτω το vibe coding και αυτά. Όχι, καμιά σχέση. Ας πούμε ότι θα κάνουμε vibe talking, έτσι. Ας το ονομάσουμε έτσι. Vibe talking. Θα ήταν ωραίος τίτλος αυτός, ok. Άντε να σας πω αυτό για αρχή. Άντε κάτι που μπορώ να σας πω είναι ότι έχω τελειώσει νομική. Και ας πούμε ότι εδώ και πολλά χρόνια δουλεύω στην Αθήνα σε δικηγορικό γραφείο. Έτσι, και κάνω μια δουλειά που έχει να κάνει πιο πολύ με τη δικηγορία και κυρίως θέματα διοικητικού δικαίου και ασφαλιστικού δικαίου και τέτοια θέματα. Δηλαδή με συντάξεις και τα λοιπά. Και παρότι είμαι ένας άνθρωπος κατεξοχήν εσωστρεφής, με βάση πολλά τεστ που έχω κάνει και τα λοιπά, λέει το ίντερνετ ότι είμαι INFP, θα το αναλύσω αυτό στη συνέχεια, αλλά προς το παρόν το αφήνουμε, δεν είναι τόσο σημαντικό. Παρότι λοιπόν είμαι ένας άνθρωπος που θα ήμουν ο τελευταίος άνθρωπος που θα ήμουν δικηγόρος, έτσι, θα ήμουν ο τελευταίος άνθρωπος που θα ασχολούταν μια δουλειά όπως η νομική. Παρ' όλα αυτά ασχολούμαι με τα νομικά και παρότι είμαι εσωστρεφής, στο γραφείο κάθε μέρα συναντάω πάρα πολύ κόσμο, έρχεται πολύ κόσμο στο γραφείο, αβέρτα, και συζητάμε και με ανάγκασε εντός εισαγωγικών αυτή η δουλειά να αλληλεπιδρώ με τον κόσμο, να είμαι μέσα στην κοινωνία, μέσα στα πράγματα και πλέον έχω φτάσει σε ένα σημείο που θέλω να ρωτάω τους άλλους, θέλω να μιλάω μαζί τους, θέλω να βλέπω ο καθένας πώς νιώθει, πώς αντιλαμβάνει τα πράγματα γύρω του, πώς σχεδιάζει τη ζωή του, πώς αντιμετωπίζει τα προβλήματά του, τι νιώθει, τι συμβουλές έχει να δώσει. Έτσι, όλα αυτά τα πράγματα πλέον μου αρέσουν στην καθημερινότητά μου, παρότι στην αρχή σκεφτείτε απλά αυτό. Είμαι ο τύπος που όταν είχα πρωτοξεκινήσει χτυπούσα το τηλέφωνο και πήγαινα στην τουαλέτα για να μην απαντήσω στο τηλέφωνο. Εντάξει, είμαι αυτός ο τύπος. Ωραία, τώρα σας μείνω αυτό. Και πλέον μιλάω με τον κόσμο και από την
ολιγοετή μου εμπειρία στα δικηγορικά γραφεία και σε χιλιάδες υποθέσεις ανθρώπων, ένα πράγμα έχω να σας πω. Γιατί στο γραφείο έρχονται και πολλά ζευγάρια για διάφορα θέματα, από ποινικά έως εργατικά και συνταξιδοτικά. Τα πιο χαρούμενα ζευγάρια που έχω δει, τώρα είναι προσωπική μου εμπειρία. Έτσι. Disclaimer, θα κάνω πολλά disclaimer σήμερα. Μπορεί να είμαι χαζός, μπορεί να είμαι γελίος, εντάξει, όπως θέλετε πείτε το. Μπορεί να κάνω πολύ σφαλμένη ερμηνεία των πραγμάτων, έτσι. Αλλά είναι αυτό που θεωρώ εγώ ότι είναι η εμπειρία προσωπική μου. Έτσι. Κάνω μια ερμηνεία δηλαδή της δικής μου προσωπικής εμπειρίας από υποθέσεις. Τα πιο χαρούμενα λοιπόν ζευγάρια, τα πιο ευτυχισμένα, τα πιο υγιή, που σου βγάζουν κάτι που δεν περιγράφεται με λόγια απαραίτητα, αλλά σου βγάζουν μια υγεία. Μιλάνε, λένε αστεία, μαλώνουν και μπροστά σου κιόλας. Έχω πόσα ζευγάρια έχουν δει που έχουν έρθει στο γραφείο που μαλώνουν και μεταξύ του μπροστά μας κιόλας, έτσι. Να λέει, ξέρω εγώ, φέτα μωρή τα λοιπά, να λέει άλλη, όχι, μας έχεις πρίξει τα τέτοια, ας πούμε, και να λέει μετά, την αγαπάω τη γυναίκα μου, φίλε. Έχουμε ζήσει σκηνικά τέτοια, ας πούμε. Τα πιο υγιή ζευγάρια λοιπόν και πιο δεμένα πάνω απ' όλα ζευγάρια που έχω συναντήσει ήταν αντίθετοι χαρακτήρες. Αντίθετοι εντελώς. Ένα παράδειγμα δεν θα το ξεχάσω. Είχε έρθει μια μέρα στο γραφείο ένας ταξιτζής για να δει τα ένσημά του και αυτά, για να βγει στη σύνταξη και αυτά, και είχε φέρει και τη γυναίκα του μαζί. Αυτός ήταν ταξιτζής παύλα αγρότης, δεν θυμάμαι τώρα, από τα Γρεβενά είχε κατέβει, φανταστείτε. Και τους έβλεπα και τους δύο, πολύ καλοί και οι δύο, πολύ καλοί, οικογενειάρχες τώρα με δύο παιδιά, έτσι. Που δεν λέει κάτι από μόνο του αυτό, αλλά θέλω να σας χτίσω πιο πολύ την εικόνα. Αυτός τώρα ήταν πολύ έτσι ανοιχτό βιβλίο, ρε παιδί μου, καλή καρδιά, λαϊκός τύπος, ταξιτζής, έτσι, λαϊκός τύπος, φορούσε κάτι έτσι τζινάκια, κάτι τέτοια σκισμένα, φαρμένα τζιν, κάτι παπούτσια σκονισμένα και τέτοια, ας πούμε, δεν μπορούσε να βρει τα κλειδιά του και αυτά, σε μια χαοτική κατάσταση, ρε παιδί μου. Έτσι, αυτός ήταν έτσι. Και βλέπεις τη γυναίκα του, μια έτσι καλούλα, μια πριγκίπισσα, ρε παιδί μου, πώς το πω. Δηλαδή, με το μαλάκι της, είχε κάτι κόκκινα μαλλιά έτσι βαμμένα, χτενισμένα, πολύ καρέ κάπως, πώς το λένε αυτό. Τα νυχάκια της, ξέρω εγώ, φορούσε έτσι κάτι πολύ κομψά ρούχα, καθόταν έτσι με τρόπους, σαβουάρ βίβρ, ξέρω εγώ, πάρα πολύ οργανωτική. Είχε τη τσαντούρα της μπροστά, είχε τόσα πραγματάκια μέσα. Αυτός δεν ήξερε τίποτα. Είχε έρθει να μας φέρει και τα ένσημά του και αυτά. Δεν ήξερε πού τα ένσημά του. Αυτή τα είχε όλα. Τον είχε κανονίσει. Δηλαδή, ζητήσαμε τα ένσημα, το βιβλιάριο αυτό του. Γιατί οι ταξιδίτες έχουν ένα. Στο Τσα, τότε, το ταμείο τους, έχουν ένα βιβλιάριο. Έτσι. Και είχε κάποια ένσημα στο Ίκα, δεν θυμάμαι τώρα, κάποιες καρτέλες. Και αυτή τα είχε όλα σε σειρά. Ό,τι ζητήσαμε το είχε. Ζητήσαμε πιστοποιητικό οικογενειακής κατάστασης, το είχε. Ζητήσαμε ένα IBAN, το είχε. Ζητήσαμε τα ένσημα, τα είχε. Τα είχε όλα και μάλιστα αριθμημένα αναχρονολογία και αναθεματολογία. Πάρα πολύ καλή κτλ. Μου έκανε εντύπωση γιατί ήταν τα ακριβώς αντίθετα. Έτσι. Και αυτό το συμπέρασμα δεν εντοπίζεται μόνο σε ένα επίπεδο εικονικό, έτσι, εικονοπλαστικό, αυτό που σας είπα, η εικόνα είναι και το πώς φέρονταν και τους ξέρουμε και καλύτερα. Τώρα έχουν ξαναέρθει και για άλλες υποθέσεις. Δηλαδή δεν σας λέω τώρα ένα παράδειγμα που τους είδα ένα δευτερόλεπτο. Και έβγαζα μια χαρά. Ξαναλέω, είναι μερικά πράγματα που δεν μπορείς να τα περιγράψεις με λόγια, αλλά είναι το τι σου βγάζει ο άλλος, ρε παιδί μου. Έβγαζαν μια χαρά, μια υγεία, ο τρόπος που μιλούσαν, ο τρόπος που κοιτιόντουσαν, με τι αγάπη κοιτούσαν ένας τον άλλον. Και μου έκανε εντύπωση αυτό και μετά σκεφτόμουν ότι άμα τους πάρεις αυτούς με βάση το τι λέει ενίοτε η ψυχολογία, το τι λένε οι γονείς μας, το τι λένε γύρω μας, και άμα το δεις λογικά το θέμα, έτσι, άμα το δεις ορθολογιστικά, αυτοί οι δύο
δεν θα πρέπει να αντέξουν ούτε μια εβδομάδα μαζί. Συγγνώμη. Δεν θα πρέπει να αντέξουν ούτε μια εβδομάδα μαζί. Και όμως, ήταν τόσο δεμένοι που λίγα ζευγάρια έχω δει να είναι τόσο δεμένα μεταξύ τους. Αυτό λοιπόν είναι ένα από τα παραδείγματα των ανθρώπων που έχω δει που ήταν αντίθετοι χαρακτήρες και ήταν δεμένοι, έτσι. Και προσπαθώ να καταλάβω πώς γίνεται αυτό, δηλαδή πώς δύο άνθρωποι που δεν είναι απλά θέμα διαφορετικών προτιμήσεων, δεν είναι θέμα ότι εγώ βλέπω ταινίες τρόμου, ο άλλος βλέπει ταινίες φαντασίας, ας πούμε. Δεν είναι τέτοια θέματα ακριβώς που διαφοροποιούνται δύο άνθρωποι. Μιλάμε για θέματα χαρακτήρα. Για βαριά πράγματα. Δηλαδή, ο ένας είναι έτσι όλη του τη ζωή, η άλλη είναι έτσι όλη του τη ζωή. Και πώς αυτοί οι δύο άνθρωποι συνυπάρχουν μεταξύ τους. Και γιατί δύο άνθρωποι που ταιριάζουν, γιατί δύο άνθρωποι που είναι ίδιοι, είναι όμοιοι, να μην ταιριάζουν. Πώς βγήκε λοιπόν αυτή η πεποίθηση του λαού, τα ετερόνυμα έλκονται, που δεν ξέρω ποιος το έχει πει αυτό, πρώτος, τέλος πάντων. Έτσι. Σαν, πώς λες μια παροιμία, ρε παιδί μου, λες αυτό. Και βέβαια αυτό είναι μεγάλη συζήτηση, έτσι, έχει πάρα πολλές οπτικές, αλλά σήμερα θέλω να το παρουσιάσω από την οπτική της, αυτό που ονομάζω εγώ προσωπικά τυπολογία, γιατί στα ελληνικά δεν το έχω δει ποτέ μεταφρασμένο, στα αγγλικά λέγεται typology. Έτσι. Δεν είναι καμιά επιστήμη της προκοπής, έτσι. Ένας είχε χαρακτηρίσει την τυπολογία επιστημονική αστρολογία και μάλλον έχει δίκιο, επομένως μην τα παίρνουμε πολύ σοβαρά αυτά, εντάξει. Κουβέντα κάνουμε, καφενείο είμαστε, δεν είμαστε επιστήμονες εδώ πέρα, δεν είμαστε ειδικοί, το ξεκαθαρίζω αυτό. Έτσι. Είμαι απλά ένας άκυρος στο ίντερνετ που λέει τη γνώμη του, αυτό. Αλλά θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι αυτό το πράγμα, το ότι να βλέπεις δύο ανθρώπους που είναι αντίθετοι μεταξύ τους, να ταιριάζουν τόσο πολύ που δεν το καταλαβαίνεις αυτό. Αυτό το πράγμα θεωρώ πως αυτό που ονομάζουμε τυπολογία, έτσι, μπορεί να μας δώσει κάτι. Έτσι. Φυσικά όποιος θέλει να προσθέσει κάτι από κάτω, ευχαρίστως. Αλλά θα πω ότι μια δική μου αρχική ερμηνεία που θεωρώ ότι είναι και πιο διασκεδαστική να την ακούσει κάποιος, έτσι. Το θέμα της τυπολογίας. Τι είναι τυπολογία λοιπόν και πώς ξεκίνησα εγώ με την τυπολογία, γιατί μου αρέσει πάντοτε να μιλάω μέσα από ιστορίες και εμπειρίες περισσότερο παρά από μια ομή και άχρωμη και άοσμη ανάλυση των φαινομένων. Μ' αρέσει να αφηγούμε ιστορίες και να αφήνουν τον καθένα να διαμορφώσει τα δικά του συμπεράσματα. Έτσι. Ξεκίνησε η τυπολογία προσπαθώντας να καταλάβω έτσι εντελώς τυχαία από memes και τέτοια, θυμάμαι στο Reddit που έμπαινα, και έπεσα πάνω στον Carl Jung, ο οποίος ήταν μαθητής του Freud, έτσι, και ήταν από τους μεγαλύτερους ψυχολόγους και ψυχαναλυτές που έχω περάσει. Δεν ξέρω πάρα πολύ τον Carl Jung, για να είμαι ειλικρινής. Η πρώτη μου επαφή που είχα με τον Carl Jung ήταν από τα βίντεο του Jordan Peterson. Πολύ γνωστός, έτσι, έχει μία σειρά από βίντεο από το Πανεπιστήμιο του Τορόντο στο ίντερνετ που δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται ακριβώς, νομίζω έχει δύο σειρές, δύο μαθήματα που δίδασκε δηλαδή στο Πανεπιστήμιο. Το ένα λεγόταν Maps of Meaning, αν θυμάμαι καλά, και το άλλο λεγόταν Behavioral Psychology, δηλαδή δεν θυμάμαι τώρα, άμα θέλει κάποιος το ψάξει, έτσι. Ο οποίος τον ξέρετε σίγουρα, ήταν ένας είχε έρθει και στην Ελλάδα πρόσφατα. Εντάξει, πριν κάποια χρόνια ίσως, δεν θυμάμαι τώρα. Αυτός ήταν καθηγητής ψυχολογίας στο Τορόντο και κάποια στιγμή έγινε διάσημος με αυτά, και πλέον έχει πάρει μια άλλη διάσταση, πλέον είναι οριακά celebrity τον λες, έτσι. Μιλάει, ξέρω εγώ, πηγαίνει σε debates και αυτά. Δεν θέλω να μείνω σε αυτά τόσο πολύ σήμερα. Αλλά από τον Jordan Peterson είχα ξεκινήσει να μαθαίνω για τον Carl Jung και αυτά. Ποτέ δεν ήμουν πολύ της ψυχολογίας, παιδί, έτσι. Εγώ πάντα λέω όταν κάποιος έχει θέματα, λέω ρε πάνε σε ένα πνευματικό. Άντε αγόρι μου.
ας ψυχολόγους. Αλλά ό,τι μπορούμε να πάμε το πάρουμε. Και έβλεπα λοιπόν αυτές τις διαλέξεις που τις έχει στο YouTube, έτσι, νομίζω ακόμα τις έχει. Και εντάξει, λέει πολύ ωραία πράγματα, πολύ ενδιαφέροντα πράγματα και αναφέρει πολύ συχνά τον Carl Jung. Μπήκα μετά να διαβάσω τον Carl Jung λοιπόν και πέφτω πάνω σε αυτό που ονόμαζε ο Carl Jung cognitive functions, το οποίο στα ελληνικά δεν ξέρω ποια θα ήταν η ακριβής μετάφραση, αλλά ας το πούμε ότι είναι οι λειτουργίες του ανθρώπου. Εγώ το αναφέρω, το οριοθετώ έτσι. Αλλά δίνω ένα φλου ορισμό και θα το διαμορφώσουμε στην πορεία. Και από τον Carl Jung μετά ήρθαν δύο ψυχολόγοι, νομίζω, μια μάνα και μια κόρη. Τώρα δεν τα ξέρω πάρα πολύ καλά, ξαναλέω. Myers και Briggs, και δημιούργησαν αυτό το σύστημα προσωπικότητων που ονομάζεται MBTI. Το οποίο έχει εξελιχθεί και σήμερα έχει πάρει μια διάσταση πλέον πραγματικά αστρολογία, έτσι. Και οι άνθρωποι ακόμα και σήμερα στο Reddit και στο Personality Database και σε κάποιες άλλες σελίδες, στο Socionics και αυτά, το έχουν ξεφτυλίσει, το έχουν γαμίσει εντελώς, το έχουν φτάσει σε... Λες ρε παιδί μου, πραγματικά το 10% του πόσο σπαταλάτε θεά ουσία σε αυτά τα πράγματα θα είχε θεραπευτεί ο καρκίνος, ξέρω, κάτι τέτοιο. Τόσο πολύ υπερανάλυση, απίστευτη υπερανάλυση, το έχουν ξεφτυλίσει. Θα φτάσω και εκεί. Αλλά για αυτούς που δεν ξέρουν, που δεν έχουν ιδέα τώρα, έτσι, κάνω μια αναπροσαρμογή για να μην χαθούμε. Γιατί έχω την τάση γενικά, το έχω αυτό, αλλάζω θέματα, πηγαίνω από το ένα θέμα στο άλλο και λίγο χάνομαι. Μιλάμε τώρα για το πώς αντιμετώπιζε ο Carl Jung τους ανθρώπους και πώς τους ταξινομούσε ανάλογα με το χαρακτήρα τους. Έτσι. Και έβλεπε ο Carl Jung, τώρα το λέω λίγο γαλλικά και όπως το έχω καταλάβει εγώ, ότι ξεκινούσα από αυτή την διαπίστωση. Που φαντάζομαι την ξέρουμε όλοι, ότι οι άνθρωποι δεν είναι ίδιοι. Έτσι. Γινόμαστε ίσοι και όλα αυτά, εννοείται, αλλά δεν είμαστε ίδιοι. Κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Κάθε άνθρωπος είναι, πραγματικά το πιστεύω αυτό, είναι μοναδικός. Έχει ένα άθροισμα χαρακτηριστικών που δεν θα τα βρεις πουθενά αλλού στον κόσμο. Και πώς είμαστε σήμερα? Είμαστε 8 δισεκατομμύρια άνθρωποι. Έτσι. Είναι τρελό το πόσο μοναδικός είναι ο κάθε άνθρωπος. Πόσο ξεχωριστός είναι ο κάθε άνθρωπος. Και θα έπρεπε να το συνειδητοποιούμε περισσότερο, αντί να αναζητούμε μια ταυτότητα μέσα από ταμπέλες που βάζουμε πάνω μας και στους άλλους. Αλλά αυτό είναι μια συζήτηση για άλλη φορά. Κάθε άνθρωπος λοιπόν είναι μοναδικός και κανείς δεν είναι ίδιος με κανέναν. Αλλά έβλεπε ο Carl Jung ότι υπάρχουν διαφορές, έτσι, και το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα, η μεγαλύτερη απόδειξη για μένα προσωπικά αυτού του γεγονότος είναι τα επίθετα. Και τι εννοώ τα επίθετα? Εννοώ τα επίθετα που είναι το μέρος του λόγου. Πώς λέμε ουσιαστικά, ρήματα, επίθετα? Γιατί υπάρχουν τα επίθετα? Τα επίθετα χαρακτηρίζουν κάτι. Λέμε ας πούμε ότι αυτός είναι ψηλός, αυτός είναι κοντός, αυτός είναι δοτικός, αυτός είναι τσιγκούνης, αυτός είναι σπάταλος, αυτός είναι κλειστός, αυτός είναι κοινωνικός. Αυτός είναι θυμωμένος, αυτός είναι πράος. Αυτά δηλαδή είναι επίθετα που αποδίδουν κάποιες ιδιότητες. Και το ερώτημα που έχω να κάνω, για να καταλάβετε τι εννοώ, είναι το εξής. Αν όλοι ήμασταν ψηλοί, αν όλοι είχαμε το ίδιο ύψος, αν όλοι ήμασταν άντρες γυναίκες, έτσι, αν ήμασταν όλοι 1,80, θα υπήρχε η λέξη ψηλός? Θα υπήρχε η λέξη κοντός? Νομίζω καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Ότι τα επίθετα δημιουργούνται για να δηλώσουν μία σχέση, μία αντίθεση. Κρατήστε το αυτό. Έτσι. Το ξέρετε βασικά, δεν σας λέω κάτι καινούριο. Απλά το διατυπώνω με ένα πιο περίεργο τρόπο ίσως. Ότι τα επίθετα μας αποδίδουν ιδιότητες που δεν έχουν όλοι το ίδιο.
Όταν λέμε ότι κάποιος είναι ψηλός, σημαίνει ότι είναι ψηλότερος από αυτό που θεωρούμε εμείς κοντό ή μέτριο στο ύψος. Όταν κάποιος λέμε ότι είναι σπάταλος, σημαίνει ότι δαπανά πολλά χρήματα παραπάνω σε σχέση με κάποιον ο οποίος δεν δαπανά τόσα χρήματα. Δηλαδή τα επίθετα αποδίδουν ιδιότητες που τις συνειδητοποιούμε στους άλλους ως αποτέλεσμα σύγκρισης. Έτσι. Όχι όμως μια σύγκριση με την κακή έννοια με την κακή της διάσταση, απλά σαν, πώς να το πω, σαν μια σχέση. Έτσι. Είναι όπως ένα σχήμα. Έτσι, πώς είναι ένα τρίγωνο που λέμε ότι έχει την υποτείνουσα και την κάθετη. Ξέρω εγώ, δεν θυμάμαι τώρα ποια είναι υποτείνουσα. Η υποτείνουσα είναι αυτή στα ορθογώνια, νομίζω, που όχι οι δύο κάθετες, η άλλη, η μεγάλη πλευρά, δεν θυμάμαι τώρα. Δεν είμαι των θετικών επιστήμων, όπως έχετε καταλάβει σίγουρα. Δηλαδή, σε ένα σχήμα, ας πούμε, τριγωνικό, αν δεν έχεις μία κάθετη γωνία, έτσι, δεν θα έχεις τις άλλες οξείες γωνίες. Νομίζω, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι εννοώ, ότι η σχέση σε ένα σύνολο μας αποδίδει μια συγκεκριμένη ιδιότητα. Έτσι. Λέμε ότι σε ένα τρίγωνο αυτή είναι η μικρότερη γωνία. Θα το λέγαμε αυτό σε ένα ισοσκελές τρίγωνο. Ένα τρίγωνο δηλαδή που κάθε γωνία είναι, πόσο είναι, 60 μοίρες. Δεν θυμάμαι τώρα. Ναι. Σε ένα ισόπλευρο, πώς λέγεται αυτό, τρίγωνο που όλες οι πλευρές του είναι ίσες και θα λέγαμε ότι αυτή η γωνία είναι μικρότερη, αφού όλες είναι ίδιες. Επειδή ακριβώς σε ένα τρίγωνο υπάρχει μια μεγαλύτερη πλευρά, μια μεγαλύτερη γωνία, μπορείς να πεις ότι αυτή είναι μικρότερη. Τα επίθετα λοιπόν διαμορφώνονται ως διαπίστωση μιας σχέσης. Δεν είναι κάτι απλανές που περιφέρεται στον ορίζοντα των όρων. Είναι κάτι υπαρκτό και είναι μεταξύ μας των ανθρώπων αυτό. Έτσι. Βλέπει λοιπόν ο Καρλ Γιούγκ αυτό το πράγμα. Βλέπει ότι οι άνθρωποι δεν είμαστε ίδιοι. Βλέπει ότι έχουμε διαφορές. Έτσι. Και τα επίθετα, όπως είπα και πριν, το δείχνουν αυτό. Και προσπάθησε αυτός ο άνθρωπος να καταλάβει, ωραία, κανείς δεν είναι ίδιος με κανέναν. Okay. Δεν μπορούμε με έναν τρόπο να ταξινομήσουμε τους ανθρώπους σε σχέση με τον χαρακτήρα τους. Αυτόν ρωτήθηκε ο Καρλ Γιούγκ. Λέει, ρε παιδί, εντάξει, ο άνθρωπος είναι απόλυτος, είναι άπειρος ως προς την πολυπλοκότητα του χαρακτήρα του. Είναι ένα όν που ακόμα και σήμερα δεν το έχουμε καταλάβει. Okay. Δεν μπορούμε όμως να εξαγάγουμε κάποια κοινά σημεία αναφοράς και να δούμε αν υπάρχουν κάποια συμπεράσματα ως προς το χαρακτήρα. Δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν μερικά στοιχεία του χαρακτήρα που πολλοί άνθρωποι μαζί τα μοιράζονται. Έτσι. Και ξεκίνησε μια προσπάθεια ο Καρλ Γιούγκ να καταλάβει αυτό το πράγμα. Συνειδητοποίησε στην αρχή το εξής. Και νομίζω και εγώ θα ξεκινήσω από αυτό, ότι οι άνθρωποι χωρίζονται, και το πιστεύω αυτό, έτσι, σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Εξωστρεφείς και εσωστρεφείς. Και όταν λέω εξωστρεφείς και εσωστρεφείς δεν εννοώ απαραίτητα με την κοινωνική έννοια, ότι αυτός είναι πιο κοινωνικός κτλ. Δεν το εννοούσε, θεωρώ τουλάχιστον, ο Καρλ Γιούγκ με αυτή την έννοια μόνο, ότι αυτός είναι πιο κοινωνικός, αυτός είναι πιο κλειστός. Αν και ένας που είναι εξωστρεφής λειτουργικά σύμφωνα με τον Καρλ Γιούγκ, εντάξει, είναι πιο πιθανό να είναι πιο κοινωνικός, okay. Αλλά δεν είναι απαραίτητο ότι δεν και καλά θα είναι κοινωνικός. Δηλαδή, όταν λέω αυτό, δεν εννοώ ότι κάποιος είναι κοινωνικός. Είδε λοιπόν ο Καρλ Γιούγκ ότι οι άνθρωποι χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Ανθρώπους που στρέφονται προς τα έξω σε έναν κόσμο και άνθρωποι που στρέφονται προς τα μέσα σε έναν άλλο κόσμο. Και η λέξη κόσμος έχει σημασία. Έβλεπε ο Καρλ Γιούγκ ότι ο Α, ας πούμε, του αρέσει
πώς να το πω, όλη την καθημερινότητα και οι πιο πολλές ώρες της ζωής του, έτσι, τις περνάει στρεφόμενος προς τα έξω στην κοινωνία ίσως. Και ενώ ο άλλος μπορεί να είναι όλη τη μέρα στο σπίτι του και να κλείνεται σε έναν εσωτερικό κόσμο. Κατάλαβες στην αρχή αυτό. Νομίζω μέχρι εδώ μπορούμε να το δεχτούμε όλοι αυτό, ότι υπάρχουν άνθρωποι που είναι πιο εσωστρεφείς, κάποιοι που είναι πιο εξωστρεφείς. Και αυτό δεν είναι το ένα καλύτερο από το άλλο. Χρειάζονται και τα δύο. Και παρατήρησε ότι η εξωστρέφεια χαρακτηρίζεται περισσότερο από εύρος και ταχύτητα. Ενώ η εσωστρέφεια χαρακτηρίζεται από διάρκεια και βάθος. Έβλεπε δηλαδή ότι οι άνθρωποι που είναι πιο εξωστρεφείς στις δραστηριότητες και στα κομμάτια και στις πλευρές της ζωής που αυτοί ήταν πιο εξωστρεφείς, χαρακτηρίζονταν από μεγαλύτερο εύρος και ταχύτητα ως προς τη διάδρασή τους με τον κόσμο αυτόν, ενώ οι εσωστρεφείς χαρακτηρίζονταν από διάρκεια και βάθος. Το κρατάμε αυτό. Μετά παρατήρησε, λέει ο Καρλ Γιούγκ, εντάξει, υπάρχουν εξωστρεφείς και εσωστρεφείς. Είναι όλοι εξωστρεφείς το ίδιο? Όχι προφανώς. Και παρατήρησε ότι οι άνθρωποι που είναι εξωστρεφείς σε διαφορετικούς κόσμους. Για παράδειγμα, έβλεπε ότι κάποιος ήταν πάρα πολύ λογικά εξωστρεφής. Ας πούμε, αλληλεπιδρούσε πάρα πολύ στο χώρο του business. Τότε δεν υπήρχε ακριβώς business. Τώρα, ας πούμε, τραπεζίτες, άνθρωποι που κατήχαν θέσεις εξουσίας κτλ. Οι οποίοι όλη τους την ημέρα την περνούσαν με το να διαχειρίζονται αντικειμενικώς προσδιορισμένα σημεία αναφοράς. Λογικώς προσδιορισμένα σημεία αναφοράς. Που δεν είναι απαραίτητα αριθμοί και δεδομένα. Δεν σημαίνει ότι αυτοί οι άνθρωποι θα γίνουν όλοι μαθηματικοί ή κάτι τέτοιο. Έτσι, μπορεί να δεις και έναν που είναι κοινωνιολόγος που είναι έτσι. Δεν θέλω να το συνδέσουμε με ένα συγκεκριμένο σημείο ενασχόλησης, όπως είναι, ας πούμε, τα μαθηματικά ή κάτι τέτοιο. Δεν σημαίνει απαραίτητα. Και δεν σημαίνει ότι είναι και έξυπνοι. Έβλεπε ο Καρλ Γιούγκ ότι αυτοί οι άνθρωποι στρέφονται πιο πολύ σε αυτό το κομμάτι της κοινωνίας. Δεν σημαίνει ότι είναι καλοί σε αυτό το κομμάτι της κοινωνίας. Δεν σημαίνει ότι θα τα πάνε καλά, ότι είναι πολύ ευφυείς σε αυτό το κομμάτι της κοινωνίας. Αυτό που έβλεπε ο Καρλ Γιούγκ, λοιπόν, έβλεπε μια, ας το αφήσουμε εδώ προς το παρόν, μια κλίση, μια τάση, μια προτίμηση σε ένα aspect της ζωής. Έβλεπε λοιπόν ότι υπήρχαν άνθρωποι που ήταν εξωστρεφείς λογικά, όλη τη μέρα, ας πούμε, με τηλέφωνα, όλη τη μέρα, τότε δεν ξέρω αν υπήρχαν τηλέφωνα, αλλά όλη τη μέρα με χαρτούρα, όλη τη μέρα με το να διαχειρίζονται πόρους και ανθρώπους, έτσι, αλλά συναισθηματικά εσωστρεφείς. Δηλαδή, δεν είναι άνθρωποι που θα κάνουν πάρτι, δεν είναι άνθρωποι που θα ρωτάνε συνέχεια αν είναι όλοι καλά, αν είσαι καλά, που θα σε καρνακεύουν, που θα σε φροντίζουν, που θα κλαίνε μαζί σου όταν κλαις. Έβλεπε λοιπόν ότι υπάρχει μια εξωστρέφεια, όχι σε όλα τα πράγματα που υπάρχουν. Αυτό θέλω να καταλάβουμε. Μια εξωστρέφεια σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι της ζωής. Έβλεπε απ' την άλλη αυτό που ονόμαζε, και ο όρος που έδινε σε αυτό ήταν extroverted, τα αγγλικά μου συγγνώμη, τσίπρα, ξέρω, extroverted thinking. Έτσι. Ας το ονομάσουμε έτσι, θα χρησιμοποιήσουμε αυτούς τους όρους πολλές φορές, επομένως ας το αφήσουμε, ας το πούμε στα ελληνικά, ας το πούμε εξωστρεφής λογική. Έτσι, μια λογική αντίληψη των πραγμάτων, ένα ισχυρό λογιστικό μέρος της ψυχής, όπως έλεγε ο Πλάτων, το οποίο στρέφεται προς τα έξω. Ωραία. Και αλληλεπιδρά πολύ ικανά με τα λογικώς προσδιορισμένα σημεία αναφοράς του συνόλου. Έτσι. Έβλεπε όμως ότι οι άλλοι άνθρωποι ήταν κοινωνικοί, ήταν εξωστρεφείς με άλλη έννοια. Ήταν συναισθηματικά εξωστρεφείς, δηλαδή και έλεγε ότι είναι κυρίως γυναίκες. Δηλαδή η πρώτη κατηγορία έβλεπε ότι είναι κυρίως άντρες, η δεύτερη κατηγορία έβλεπε ότι είναι κυρίως γυναίκες. Και αυτά ήταν παρατηρήσεις του Καρλ Γιούγκ, έτσι.
Έβλεπε λοιπόν ότι πολλοί άνθρωποι είναι συναισθηματικά εξωστρεφείς. Δηλαδή, όλη τους τη ζωή, έτσι, όλη τους την καθημερινότητα την περνάνε με το να νιώθουν όλοι καλά, έτσι, με την κοινωνική αρμονία, με το να είμαστε όλοι καλά, να είμαστε όλοι χαρούμενοι, είχαν πολύ φιλότιμο, μοιράζονταν τα πάντα που νιώθανε με τους άλλους, ήταν πολύ κοινωνικοί, έτσι, πολύ διπλωματικοί άνθρωποι, ας πούμε. Αλλά δεν σημαίνει ότι ήταν λογικά εξωστρεφείς. Δηλαδή, στο συναισθηματικό κομμάτι ήταν πολύ εξωστρεφής, αλλά στο λογικό όχι. Δηλαδή, αυτός ο άνθρωπος που διοργανώνει πάρτι και ξέρω εγώ κάνει μια ανθρωπιστική εργασία, είναι όλη τη μέρα με τον κόσμο, βοηθάει κόσμο κτλ. Δεν σημαίνει ότι είναι καλό στην εξουσία. Δεν σημαίνει ότι είναι καλό στο να διαχειρίζεται πόρους. Δεν σημαίνει ότι είναι καλό στο να διαχειρίζεται οικονομικά τους αριθμούς. Δεν σημαίνει ότι είναι καλό στο να κανονίζει πράγματα. Έτσι. Έβλεπε ότι υπάρχει μια αντίθεση σε αυτό. Και μετά έβλεπε αυτό είναι extroverted extroverted feeling. Εντάξει, το λέω όσο πιο επίτηδες, όσο πιο γρεβενιώτικα γίνεται. Extroverted, γρεβενιώτικα γιατί είναι καταγωγή μας, γι' αυτό λέω. Extroverted feeling, συγγνώμη. Ας το πούμε ένας εξωστρεφής συναισθηματισμός. Δεν θέλω να το πω απαραίτητα συναίσθημα, γιατί όλοι έχουμε συναισθήματα. Χαίρομαι πολύ. Klein. Εντάξει. Είναι ένας εξωστρεφής συναισθηματισμός. Μετά όμως έβλεπε ότι υπάρχουν άνθρωποι που είναι πάρα πολύ διανοητικά και πνευματικά εξωστρεφείς. Δηλαδή όλη τους την ημέρα την περνούν σε συζητήσεις, σε debates, ξέρω εγώ, σε αναλύσεις επί αναλύσεων, σε φιλοσοφίες, ξέρω εγώ κτλ. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ήταν ο Σωκράτης, ας πούμε. Έτσι. Η στερεοτυπική εικόνα του Σωκράτη, που όλη τη μέρα ήταν στην αγορά τότε και μιλούσε αβέρτα, όλη τη μέρα αυτό έκανε. Πήγαινε στο γυμναστήριο τότε, έπιανε κουβέντα, μιλούσε για τη ζωή, μετά πήγαινε σε ένα συμπόσιο, πίνανε, συζητούσανε αυτό. Κουβέντα να γίνεται που λέμε, κουβέντα, διάλογος, debate, έτσι. Όλη τη μέρα αυτό το πράγμα. Δεν σημαίνει ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν καλοί στο να διαχειρίζονται πόρους και ανθρώπους. Δεν σημαίνει ότι ήταν συναισθηματικά εξωστρεφείς. Έτσι. Αυτό το ονόμαζε extraverted, δεν θυμάμαι τώρα, intuition. Που intuition είναι, ξέρω ότι η ελληνική μετάφραση είναι διαίσθηση νομίζω, αλλά θεωρώ ότι η ελληνική μετάφραση είναι δύσκολη, δεν είναι ακριβώς αυτό. Έτσι. Το intuition δεν είναι ακριβώς διαίσθηση, είναι και διαίσθηση, είναι ας πούμε, το ονομάζω εγώ διανόηση πιο πολύ. Όχι με την παραδοσιακή έννοια του όρου, τέλος πάντων. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν ήταν και αυτοί εξωστρεφείς και έβλεπε ότι είναι επαγγέλματα όπως ήταν οι πολιτικοί, βουλευτές, δικηγόροι, δημοσιογράφοι, αναλυτές και επιστήμονες. Έτσι. Και έβλεπε ότι υπάρχουν άνθρωποι που είναι βιωματικά εξωστρεφείς. Άνθρωποι δηλαδή που δεν είναι εξωστρεφείς στα υπόλοιπα τρία που είπα μέχρι τώρα. Άνθρωποι δηλαδή που τους αρέσει να ζουν τη στιγμή, τους αρέσουν τα ταξίδια, τους αρέσει να είναι όλη τη μέρα έξω, να πηγαίνουν στα πάρτι, να ζουνε, να κάνουν perform, ίσως να πηγαίνουν σε συναυλίες, σε θέατρα, ξέρω εγώ, να ζουν τη ζωή, να ρουφάνε τη ζωή το μεδούλι, πώς το πω ρε παιδί μου. Έτσι. Αυτό το ονόμαζε extravert sensing. Το οποίο και αυτό έχει μια δύσκολη μετάφραση. Ας το πούμε ότι είναι εξωστρεφής αισθητική. Εγώ μου αρέσει να το λέω έτσι, γιατί δεν είναι ακριβώς αίσθηση, γιατί όλοι έχουμε αίσθηση. Σε όλους μας αρέσει το καλό φαγητό, σε όλους μας αρέσει το ταξίδια. Χαίρομαι πολύ, γιατί αυτό που λένε, ξέρω εγώ, στο Facebook παλιά όταν είχα ξεκινήσει και γράφανε, ξέρω εγώ, σε κάθε προφίλ I love travel. Έλα βρε μαλάκα, αλήθεια. Τι σπάνιο, σ' αρέσει ταξίδια μπρο. Τι λέει ρε φίλε. Δεν έχω ξανασυναντήσει ποτέ κανένα που να το ταξίδι. Πολύ, πολύ δύσκολο αυτό. Όχι πως αν μπορούσαμε όλη η Ελλάδα θα πήγαιναμε διακοπές κάθε μήνα. Έτσι. Άσχετα που βαριόμαστε ή δεν έχουμε λεφτά ή δεν μπορούμε ή κάποια κομμάτια του το να ταξιδεύεις τα συχαινόμαστε
και μας εμποδίζουν να το ταξιδεύουμε εν τέλει, αλλά εντάξει, τα ταξίδια μας αρέσουν, παιδιά, είμαστε πολλοί, ξέρω. Δεν είσαι ο μοναδικός, φίλε, okay. Δεν το εννοώ με αυτή την έννοια. Γι' αυτό λέω εξωστρεφής αισθητική, δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι ζουν το vibe, ζουν το live in the moment, ρε παιδί μου, τους αρέσει αυτό το βιωματικό, έτσι. Τους αρέσει αυτή η πολύ έντονη βιωματική εμπειρία των πραγμάτων. Έβλεπε λοιπόν ότι υπάρχουν εξωστρεφείς άνθρωποι οι οποίοι είναι σε αυτά τα σημεία. Και θα μου πεις γιατί είναι αυτά τα σημεία μόνο. Γιατί αυτές είναι... εδώ τώρα πηγαίνουμε και σε κάτι άλλο τώρα, ότι το ξεκινούσα από ένα άλλο σημείο αναφοράς, ότι ο άνθρωπος, όλοι οι άνθρωποι κάνουμε δύο πράγματα. Αντιλαμβανόμαστε, έτσι, παίρνουμε πληροφορία, αλληλεπιδρούμε το περιβάλλον μας και δρούμε βάση αυτού. Έτσι. Όλοι οι άνθρωποι. Δεν λέω κάτι καινούριο. Και τα δύο πρώτα που σας είπα ήταν εξωστρεφείς μορφές δράσης. Τα δύο δεύτερα σημαίνει ότι ήταν εξωστρεφείς μορφές αντίληψης. Αυτό όμως είναι πιο ειδικό. Δεν θέλω να μας μπλέξω τώρα με αυτό, ας το αφήσουμε. Εντάξει, ας κρατήσουμε αυτά τα τέσσερα. Έβλεπε όμως υπάρχουν εσωστρεφείς άνθρωποι. Και έβλεπε ότι ό,τι είπα πριν για τους εξωστρεφείς αντιπαρήλθε ως προς αυτά με την εσωστρεφή τους μορφή. Δηλαδή έλεγε για τους εξωστρεφείς ότι υπάρχουν, ας πούμε, άνθρωποι που είναι λογικά εσωστρεφείς. Δηλαδή περνούν όλη τους την ημέρα προσπαθώντας να λύσουν προβλήματα, προσπαθώντας να εφαρμόσουν τη λογική τους και να εκλογικεύσουν πράγματα και καταστάσεις, και συνήθως ήταν άνθρωποι που ήταν σε μια επιστήμη, έτσι. Το κλασικό αρχετυπικό του επιστήμονα. Του ανθρώπου που περνά όλη τη μέρα σε ένα εργαστήριο, σε ένα γραφείο, μελετώντας την λογική συνέπεια και την ορθολογιστική αναζήτηση μοτίβων μέσα σε ένα εξειδικευμένο πεδίο. Μία επιστήμη, μία τέχνη, έτσι. Δεν σημαίνει απαραίτητο ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι ή λογικά εσωστρεφείς, ότι όλοι είναι επιστήμονες, έτσι. Απλά δείχνει μια δυνατή κλίση σε αυτό. Και όπως είπα και πριν, η εξωστρέφεια συνεπάγεται ταχύτητα και τι άλλο είχα πει, και εύρος. Η εσωστρέφεια συνεπάγεται διάρκεια και βάθος. Δηλαδή, ένας λογικά εξωστρεφής θα είναι πολύ καλύτερος στο να οργανώσει μια εταιρεία μέσα σε ένα μήνα. Δηλαδή, ξέρει τι πρέπει να κάνει ώστε γρήγορα, τάκα ας πούμε, έτσι, να οργανώσει, να κάνει, δηλαδή θα σου φτιάξει υποδομή μέσα σε ένα μήνα. Ο λογικά εσωστρεφής δεν μπορεί να δουλέψει έτσι. Θέλει το χρόνο του, όπως θα έλεγε ο Καρλ Γιούγκ. Δεν ξέρω. Λέμε τώρα αν θα το έλεγε αυτό. Θέλει το χρόνο του. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό σε ένα μήνα. Θέλει χρόνο να το μελετήσει, να το ψάξει. Αλλά αν του δώσεις χρόνο, ο λογικά εσωστρεφής θα φτιάξει ένα πολύ καλύτερο λογικό σύστημα. Μια πολύ καλύτερη υποδομή σε μια εταιρεία. Και ένα κλασικό παράδειγμα είναι στον προγραμματισμό που λέμε, ας πούμε, όταν πώς το λένε, σε μια εταιρεία, ας πούμε, που πουλάει προϊόντα, έτσι, ο λογικά εξωστρεφής θα σου φτιάξει ένα site με, ξέρω εγώ, React, έτσι, μέσα σε μια εβδομάδα. Ο λογικά εσωστρεφής θα χρησιμοποιήσει Rust, θα κάνει ένα χρόνο να μάθει Rust, okay, θα φτιάξει και θα το πάει από το μηδέν. Αλλά θα σου φτιάξει ένα site το οποίο θα πετάει. Αλλά δεν σημαίνει ότι το ένα είναι καλύτερο από το άλλο. Δηλαδή, δεν σημαίνει ότι το ένα είναι ανώτερο από το άλλο. Σε μερικές περιπτώσεις θες το γρήγορο και θα δουλέψει και είναι καλό. Σε μερικές περιπτώσεις πρέπει να πάρεις το χρόνο σου. Γι' αυτό δεν χρωματίζουμε αυτές τις τάσεις ηθικιστικά, ότι αυτή είναι καλύτερη, είναι καλό να είσαι έτσι, ότι δεν είναι καλό να είσαι έτσι. Έτσι. Και τα δύο χρειάζονται. Αυτό το ονόμαζε introverted thinking, έτσι.
μετά υπήρχαν άνθρωποι που είναι συναισθηματικά εσωστρεφείς. Δηλαδή όλη τους την ημέρα την περνούν αντιμέτωποι με τα συναισθήματά τους. Προσπαθούν να καταλάβουν τι νιώθουν, πώς νιώθουν για κάτι, πώς βλέπουν τη ζωή, πώς βλέπουν το θάνατο. Προσπαθούν να ζητήσουν μια ταυτότητα. Ασχολούμενοι πολύ με αυτά τα θέματα, τα εσωστρεφή συναισθηματικά θέματα. Και γι' αυτό τέτοια άτομα έλεγε ότι είναι πιο πολλοί γυναίκες. Έτσι. Ήδη βλέπουμε ένα μοτίβο που ο Καρλ Γιούγκ θεωρούσε ότι οι γυναίκες στρέφονται πιο πολύ στο συναίσθημα και οι άντρες πιο πολύ στη λογική. Και εγώ από την προσωπική μου εμπειρία στα γραφεία, τα δικηγορικά, το επιβεβαιώνω αυτό. Ότι δεν ξέρω, εντάξει. Δεν λέω ότι δεν υπάρχουν γυναίκες που είναι πολύ λογικές. Εγώ έχω γνωρίσει φίλοι γυναίκες που είναι υπολογιστές, δεν υπάρχουν. Αλλά παρατηρώ ότι οι γυναίκες σε μια μεγάλη πλειοψηφία περιπτώσεων έχουν ένα πιο πλούσιο συναισθηματικό κόσμο. Και οι άντρες από τη μια το αποφεύγουμε αυτό. Αποφεύγουμε αυτόν τον συναισθηματισμό, τον κοροϊδεύουμε κιόλας. Έτσι. Απ' την άλλη όμως αυτό μας τραβάει. Και μας ελκύει αυτό κατά βάθος. Φυσικά έχω γνωρίσει άντρες πολύ πιο ευαίσθητους και θα πω ότι θεωρώ προσωπικά, ξέρω ότι είναι bold αυτό που λέω, είναι hot take, αλλά θεωρώ ότι είμαι πολύ πιο ευαίσθητος από πολλές γυναίκες που έχω γνωρίσει στη ζωή μου. Εντάξει. Αλλά άλλο η ευαισθησία, άλλο χαρακτήρας, άλλο οι αρχές, άλλο η ηθική και άλλο ο συναισθηματισμός. Το τελευταίο που ανέφερα δεν συνεπάγεται απαραίτητα όλα τα προηγούμενα. Το κρατάμε αυτό, έτσι. Γι' αυτό ό,τι λέω μέχρι τώρα, ξαναλέω, δεν έχει ηθική διάσταση. Δεν σημαίνει, ας πούμε, ότι αυτοί που είναι εξωστρεφείς λογικά, ότι είναι κακόψυχοι ή ότι δεν νοιάζονται κτλ. Δεν σημαίνει καθόλου αυτό το πράγμα. Πού ήμουν όμως τώρα? Ναι, introverted feeling είναι αυτό που ονόμαζε ο Καρλ, που έδειχνε πιο πολύ ότι είναι γυναίκες, έτσι, αλλά και πολλοί άντρες το έχουν. Και το βλέπω στον εαυτό μου αυτό. Έτσι, αυτόν τον εσωστρεφή συναισθηματισμό. Ότι κυριολεκτικά μπορώ να κάτσω όλη τη μέρα, όταν ήμουν ειδικά νεότερος, θυμάμαι, καθόμουν όλη τη μέρα στο παράθυρο, κοιτούσα έξω τον ουρανό, τα σύννεφα και απλά ονειροπολούσα σαν χαζός. Όλη μέρα, δηλαδή δεν έκανα τίποτα. Δεν έπαιζα βιντεοπαιχνίδια που έπαιζα πολύ όταν ήμουν μικρός. Δηλαδή το Skyrim το είχα λιώσει, έτσι. Πώς να το πω, όλη τη μέρα ονειροπολούσα. Όλη τη μέρα, ακόμα και σήμερα δηλαδή. Απλά τώρα, εντάξει, η δουλειά και όλα αυτά, εντάξει, δεν σε αφήνουν πολύ και είναι και καλό αυτό, αλλά εγώ προσωπικά θεωρώ ότι ανήκω σε αυτή την κατηγορία. Από όλες αυτές που ανέφερα, έτσι, θεωρώ ότι πέφτω εκεί. Μετά υπάρχει η ισοστρεφής διανόηση, ας το πούμε έτσι, δηλαδή έχω ένα φίλο που είναι έτσι, άτομα τα οποία περνάνε πάρα πολύ χρόνο με τον εαυτό τους, έτσι, σε έναν εσωτερικό κόσμο νόησης, όπου αναζητούν συμβολισμούς, το νόημα, έτσι, είναι άτομα τα οποία ασχολούνται πολύ με το νόημα της ζωής, προσπαθούν να βρουν την αλήθεια πίσω από συμβολισμούς και είναι άτομα που θέλουν να φτάσουν στην πηγή των πάντων. Άτομα δηλαδή που θέλουν να βρουν αυτό που υπάρχει πίσω απ' όλα. Θέλουν να βρουν την κατάληξη, πού καταλήγουν όλα. Έτσι. Και αυτό είναι που ονόμαζε ο Καρλ Γιούγκ introverted intuitives, introverted intuition, και έλεγε μάλιστα αυτή την κατηγορία ανθρώπων ότι ζουν πολύ έντονες ζωές μέσα τους, αλλά απ' έξω άμα τους δεις φαίνονται πολύ βαρετοί. Αλλά μέσα τους βιώνουν πολύ έντονα πράγματα, όπως και όλοι οι ισοστρεφείς, όπως και οι συναισθηματικά ισοστρεφείς. Έτσι, και αυτούς ισχύει αυτό. Και τέλος έχουμε αυτούς που είναι αυτό που είναι το πιο δύσκολο να το περιγράψω απ' όλα, που δεν το έχω καταλάβει και εγώ πάρα πολύ καλά, για να είμαι ειλικρινής, ας το πούμε, πώς ήταν η εξωστρεφής αισθητική, ας το πούμε η εσωστρεφής αισθητική. Άτομα δηλαδή που χτίζουν μια αισθητική δική τους. Άτομα που περνάνε πολύ χρόνο στο σπίτι,
που τους αρέσει η έννοια του σπιτιού, να γυρνάνε σπίτι και να βλέπουν τις ταινίες τους, να βάζουν το Netflix, να κάθονται να χουχουλιάζονται, ξέρω εγώ, πώς το λένε, να κάνουν το φαγάκι τους αρέσει να μαγειρεύουν, να τραγουδάνε, ξέρω εγώ, ζουν τη ζωή, τώρα, ναι, ζουν τη ζωή μέσα από, και είναι άτομα, ξέχασα να πω αυτό, είναι άτομα τα οποία είναι ένας εσωτερικός κόσμος, ο οποίος βασίζεται στη ρουτίνα και βασίζεται στο γνώριμο. Είναι άτομα που τους αρέσει το γνώριμο, είναι άτομα που θα πάνε, κάθε φορά που θα βγουν θα πάνε στο ίδιο καφέ. Είναι άτομα που τους αρέσει κάθε χρόνο να βάζουν να βλέπουν την ίδια ταινία. Είναι άτομα που τους αρέσει αυτό. Έτσι, αυτό που για κάποιους θεωρείται ρουτίνα, για αυτούς είναι μια ζεστή γωνιά, είναι μια γνώριμη κατάσταση. Έτσι, η πρώτη μου σχέση που είχα ήταν μια τέτοια κοπέλα. Της άρεσε αφού, νομίζω όχι, ήταν πιο πολύ προς το... Ήταν πολύ συναισθηματικά εξωστρεφής, αλλά είχε και αυτό το στοιχείο, δηλαδή μου έλεγε ότι της άρεσε πολύ να γυρνάει τη δουλειά, έτσι, να σκεπάζεται με κουβερτούλα, να τρώει, να παίρνει πατατάκι και τέτοια λοιπά και να βλέπει, ξέρω εγώ, Χάρι Πότερ, ας πούμε. Και της άρεσε όχι απλά επειδή ήταν ωραίο, και σε μένα θα μ' άρεσε αυτό. Σε ποιο δεν θα άρεσε αυτό. Της αρέσει να το κάνει ξανά και ξανά. Της αρέσει η ιδέα του να το ξανακάνει. Έτσι. Δύσκολο αυτό. Introverted sensing το ονόμαζε ο Καρλ Γιούγκ. Λίγο κατανόητο, αλλά του φαίνεται λίγο χαζό, φαίνεται λίγο βαρετό, αλλά έχει πολύ βάθος. Έτσι. Και η μάνα μου είναι έτσι. Και η μάνα μου, η δική μου είναι έτσι. Η μάνα μου, ας πούμε, λατρεύει τις παλιές ελληνικές ταινίες. Βλέπει όλη μέρα ελληνικά. Λατρεύει, ασχολείται, ας πούμε, θα ψάξει να δει τη ζωή του Δημήτρη Χόρν, του Κωνσταντάρα, ξέρω εγώ, θα ψάχνει για τη Βουγιουκλά κτλ. Της αρέσει αυτό. Ας πούμε, στην πρώτη μου σχέση που είχα, λάτρευε τα παλιά αλφαβητάρια, αυτά που είχαν στα σχολεία παλιά, που είχαν αυτές τις εικόνες απ' έξω με τα παιδάκια, με την οικογενειακή κατάσταση. Να πιούμε λίγο νερό. Γιατί μιλάω κατάπαυστα, ναι. Λοιπόν, μιλάω 50 λεπτά, Έχουμε ακόμα. Είχε χωρίσει λοιπόν τους ανθρώπους σε αυτές τις, ας το πούμε, σε αυτούς τους 8 κόσμους. Και έβλεπε ότι κάθε άνθρωπος έχει έναν από αυτούς τους 8 κόσμους, στον οποίο του αρέσει να βρίσκεται περισσότερο. Έτσι. Αυτόν τον κόσμο, αυτή την κατάσταση, αυτή την τάση των ανθρώπων την ονόμασε hero function. Δηλαδή, ας το πούμε, η λειτουργία που πρωταγωνιστεί, θα έλεγα. Είναι μια πιο σωστή ίσως απόδοση. Άνθρωποι δηλαδή που, τους αρέσει να περνάνε το μεγαλύτερο μέρος της ζωής τους σε έναν κόσμο. Έτσι. Είτε είναι εξωστρεφής λογική, είτε είναι εξωστρεφής διανόηση, είτε είναι εξωστρεφής λογική. Δεν έχει σημασία ποιος, αλλά και για εσάς τους ίδιους θα το παρατηρήσετε, εγώ το παρατηρώ σε όλους αυτό, ότι υπάρχει ένας από αυτούς τους κόσμους, έτσι πως το λέω ακούγεται λίγο, βγάζει λίγο αιρετικά vibes και τα λοιπά, επειδή λέω κόσμος. Ναι, δηλαδή είναι ας το πούμε, κάποιες πτυχές της καθημερινότητας, έτσι, πιο καλή αναφορά αυτή, κάποιες πτυχές της καθημερινότητας μας που μας αρέσει να περνάμε και πιο πολύ χρόνο. Έτσι, αυτό το ονόμαζε hero function, η πρωταρχική λειτουργία. Και είναι το 80% ας πούμε της καθημερινότητάς μας πολλές φορές. Έλεγε όμως ο Καρλ Γιούγκ ότι υπάρχει και αυτό που ονόμασε το parent function, δηλαδή η γονεϊκή ας πούμε λειτουργία. Οι ελληνικές αποδόσεις είναι όλες δικές μου, ξέρετε. Δεν ξέρω ποια είναι η επίσημη. Που ήταν είναι ένα φυσικό ανάχωμα που χτίζει ο κάθε άνθρωπος απέναντι στην πρωταρχική του λειτουργία. Γιατί άμα την αφήσεις, επειδή όπως είπα, έχει μια διανυσματική μορφή αυτό, είναι μια τάση η πρωταρχική λειτουργία. Άμα το αφήσεις θα ξεφύγει. Δηλαδή ένας που όλη τη μέρα θέλει να μιλάει, να κάνει debates, να συζητά, να φιλοσοφεί κτλ. Άμα τον αφήσεις
θα γίνει, δεν ξέρω τι θα γίνει. Δεν ξέρω, θα γίνει ο νέος Σοκράτης, ξέρω εγώ. Βασικά δεν θα γίνει ο νέος Σοκράτης. Θα καταλήξει μάλλον σε κανένα πρωινάδικο. Έτσι. Σε κανένα πρωινάδικο ή στο TikTok, δεν ξέρω. Ένας που είναι για παράδειγμα λογικά εσωστρεφής, άμα τον αφήσεις, δηλαδή άμα το αφήσει αυτό και τον κυριεύσει, δεν θα έχει σχέσεις, δεν θα έχει συναισθήματα, δεν θα περάσει όλη του τη ζωή και θα τα έχει, πώς το λένε, θα έχει σπαταλήσει όλη του ζωή πάνω από ένα εργαστήριο και δεν θα έχει ζήσει τίποτα. Ένας, για παράδειγμα, που έχει βιωματική εξωστρέφεια, άμα τον αφήσεις, θα παρτάρει όλη μέρα, ελεύθερο κάμπινγκ, ξέρω εγώ, λέω τώρα έτσι, παραδείγματα. Ελεύθερο κάμπινγκ, ξέρω εγώ, καπνίζει και λίγο, το ζεις, αλλά δεν χτίζεις τη ζωή σου, δεν σπουδάζεις, δεν ψάχνεις να χτίσεις ανθρώπινες σχέσεις και γίνεσαι αυτό που λένε χύμα στο κύμα. Σας λέω δηλαδή, το λέω τώρα έτσι με ένα πιο χαριτωμένο τρόπο για να καταλάβετε πώς μπορεί κάθε άνθρωπος να ξεφύγει αν αφαιθεί και δεν χαλιναγωγήσει αυτή την τάση που έχει. Γι' αυτό ο Καρλ Γιούγκ έλεγε ότι κάθε άνθρωπος έχει, πέρα από την πρωταρχική λειτουργία, έχει και μια γονεϊκή λειτουργία που είναι το αντίθετο, όχι ακριβώς αντίθετο, έχει την αντίθετη ροπή προς την πρώτη. Δηλαδή, ό,τι είναι η πρώτη, η δεύτερη είναι στην αντίθετη φορά. Αν η πρώτη λειτουργία σου είναι εξωστρεφής, αυτή θα είναι εσωστρεφής. Αν η πρώτη είναι εσωστρεφής, αυτή θα είναι εξωστρεφής. Δεν γίνεται δηλαδή η δεύτερη λειτουργία, η γονεϊκή λειτουργία να είναι στην ίδια φορά με την πρώτη. Ένας για παράδειγμα που είναι λογικά εξωστρεφής, όπως είπα, CEO, μεγαλοεκατομμυριούχος, ξέρω εγώ, όλοι my morning routine, ξυπνάω 5 η ώρα το πρωί, αυτός ο τύπος, παιδί μου, έτσι. Για να χαλιναγωγήσει αυτό, ενδεχομένως είναι, πώς το λένε, υπάρχει μια δεύτερη λειτουργία, η οποία είναι και στην αντίθετη κατηγορία από ό,τι είναι η πρώτη. Δηλαδή δεν γίνεται ένας που είναι λογικά εξωστρεφής να έχει δεύτερη λειτουργία να είναι λογικά εξωστρεφής. Δεν γίνεται αυτό, αφού λογικά εξωστρεφής είναι. Έτσι. Ούτε γίνεται ένας που είναι λογικά εξωστρεφής να έχει σαν δεύτερη λειτουργία το να είναι συναισθηματικά εξωστρεφής, γιατί αυτό είναι το ακριβώς αντίθετο από το πρώτο. Αυτό είναι που ονόμαζε, το έχω ακούσει να το λένε demon function, είναι πιο αδύναμη λειτουργία και είναι πάντα το αντίθετο της πρώτης. Δεν μιλάμε γι' αυτό. Άρα πρέπει να είναι άλλη κατηγορία και άλλη φορά. Άρα μας μένουν δύο επιλογές πάντοτε. Δηλαδή, ένας που είναι λογικά εξωστρεφής ή θα είναι διανοητικά εσωστρεφής, έτσι, ή, πώς το λένε τώρα, ή αισθητικά εσωστρεφής. Έτσι. Βέβαια να πω για το αισθητικά εσωστρεφής ότι όλα αυτά τα πράγματα που λέω δεν είναι τόσο απλά ακριβώς, απλά τώρα τα λέω με έναν τρόπο, εντάξει, γιατί το introverted sensing, ας πούμε, δεν είναι απλά ότι σ' αρέσει να βλέπεις την ταινία ξανά και ξανά. Okay. Έχει να κάνει με τις αξίες, έχει να κάνει με την παράδοση, έχει να κάνει με την τήρηση του παλαιού, έχει να κάνει με τη μνήμη, έχει να κάνει με τον εμπειρισμό, έχει να κάνει με όλα αυτά τα πράγματα. Εντάξει. Κάθε άνθρωπος λοιπόν έχει μια δεύτερη λειτουργία που τον βοηθά να χαλιναγωγεί την πρώτη. Έτσι. Ένας για παράδειγμα που είναι, όπως είπα, αισθητικά εσωστρεφής, όλη τη μέρα περνά στο σπίτι του, βλέπει ταινίες, τρώει φαγάκι κτλ. Η δεύτερη λειτουργία του μπορεί να είναι η συναισθηματική εξωστρέφεια και είναι αυτό που θα τον εμποδίσει από το να αφαιθεί σε αυτή την κλειστότητα. Έτσι. Που θα του πει, ξέρω εγώ, ότι μην είσαι όλη μέρα σπίτι, βγες και, ξέρω εγώ, μοιράσου αυτά που νιώθεις με κάποιον, χτίσε ανθρώπινες σχέσεις, κοινωνικοποιήσου, έτσι. Ή μπορεί να είναι λογικά εξωστρεφής η δεύτερη λειτουργία του. Μπορεί να είναι ότι μην είσαι όλη μέρα σπίτι, βγες έξω, βρες μια δουλειά, φτιάξεις κανένα πρόγραμμα, ξέρω εγώ, βάλεις στόχους στη ζωή σου κτλ.
Δηλαδή, η γονεϊκή λειτουργία, εάν η πρώτη λειτουργία είναι εξωστρεφής, χαλιναγωγή συγκρατεί την πρώτη λειτουργία, ενώ αν είναι εσωστρεφής, η γονεϊκή λειτουργία έχει το χαρακτήρα ότι την βγάζει προς τα έξω. Έτσι. Πάλι τη συγκρατεί, αλλά προς την αντίθετη κατεύθυνση. Λοιπόν, ας το αφήσουμε προς το παρόν εδώ. Έτσι. Είδε ο Καρλ Γιούγκ ότι όλοι οι άνθρωποι στο τέλος της ημέρας θα μείνουνε, θα προτιμήσουν μία από αυτές τις πτυχές της ζωής τους. Έτσι. Και μετά ήρθαν οι Myers και Briggs, δύο άλλες ψυχολόγοι, νομίζω μια μάνα και μια κόρη, δεν θυμάμαι τώρα, και δημιουργήσαν αυτό το σύστημα που λέγεται MBTI, το οποίο σήμερα έχει πάρει τρελές διαστάσεις και έχει γίνει πιο πολύπλοκο από ποτέ και νομίζω ότι οι άνθρωποι έχουν χάσει το νόημα του MBTI. Έτσι. Και αυτό που σας είπα, το typology, που στα ελληνικά εγώ το ονομάζω τυπολογία. Μ' αρέσει αυτή η μετάφραση, τώρα δεν ξέρω αν ισχύει, τέλος πάντων, η οποία, αν μη τι άλλο, έτσι, και όχι στην αρρωστημένη σύγχρονη της μορφή που έχει καταντήσει όντως αστρολογία και βλέπεις ανθρώπους να απορρίπτουν άλλους ανθρώπους στα ερωτικά, επειδή ξέρω εγώ λέει, εγώ είμαι ξέρω εγώ INFP, αυτός είναι ESTJ, λέω τώρα κάποιους όρους, και δεν βγαίνω μαζί του. Αυτό δεν έχει μεγάλη διαφορά από το να πεις ότι ξέρω εγώ είναι κρυός, εγώ είμαι ζυγός, δεν βγαίνουμε. Έτσι. Δεν έχει καμία διαφορά το ένα με το άλλο. Όντως δηλαδή η τυπολογία σήμερα έχει φτάσει σε μορφές αστρολογίας. Το οποίο είναι γελίο, ας πούμε, εντάξει. Μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά είναι θεωρίες, δεν αποδεικνύονται, εντάξει. Απλά έτσι τα λέμε για την πλάκα μας, ας πούμε. Αλλά εγώ προσωπικά το παρατηρώ αυτό. Και σε μένα το παρατηρώ και στους άλλους, ότι όλοι οι άνθρωποι έχουμε μία πτυχή της ζωής μας στην οποία περνάμε πιο πολύ χρόνο. Και έλεγα ρε παιδί μου ότι με αφορμή διάφορες συζητήσεις που είναι στο Reddit και αυτά ακόμα και σήμερα, όπως είπα και πριν, το θέμα είναι τι μπορεί να μας διδάξει αυτό για το ποιοι χαρακτήρες ταιριάζουν με ποιους και μπορούμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα για το ποιοι χαρακτήρες ταιριάζουν με ποιους. Και με αφορμή αυτή την ανάλυση που σας έκανα, την οποία εγώ την ασπάζομαι εν μέρη, δηλαδή βλέπω ότι όντως οι άνθρωποι ταξινομούνται έτσι, αλλά δεν θέλω να το πάμε πολύ, πώς να το πω τώρα, δεν θέλω να το στερεοποιήσουμε πάρα πολύ. Έτσι. Θα σας πω και σε συνδυασμό με την προσωπική μου εμπειρία, γιατί με βάση τυπολογία και με βάση όλα αυτά που βλέπω και εγώ στα γραφεία και αυτά, ότι γιατί τα ετερόνυμα έλκονται. Η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή, για μένα τουλάχιστον, γιατί ο ένας συμπληρώνει τον άλλο. Και θα μου πεις γιατί πρέπει ο ένας να συμπληρώνει τον άλλο. Δεν μπορώ εγώ να συμπληρώσω το έλλειμμά μου. Και η απάντηση, αυτή ακριβώς την απάντηση δίνει τυπολογία. Ότι κάποια πράγματα δεν τα συμπληρώνεις εσύ. Δηλαδή αυτό ήθελα να πει λίγο πολύ ο Καρλ, ότι κάποια πράγματα, ας πούμε αυτή η τάση που έχει κάποιος, για εξωστρεφή διανόηση για παράδειγμα, έτσι, αυτό το extraverted intuition ας πούμε, αυτό το πράγμα θα το έχεις όλη τη ζωή. Τώρα, δύο διαφορετικοί άνθρωποι, έτσι, χαρακτηρίζονται από συναισθηματική εξωστρέφεια για παράδειγμα, για εντελώς διαφορετικούς λόγους. Τον Καρλ Γιούγκ δεν τον ενδιέφερε τόσο πολύ αυτό σε πρώτη φάση. Ο Καρλ Γιούγκ παρατηρούσε κάτι. Λέει ότι υπάρχουν άνθρωποι που είναι συναισθηματικά εξωστρεφείς. Τώρα, πόσο ο καθένας φτάνει να είναι συναισθηματικά εξωστρεφής, αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Έτσι. Μπορεί κάποιος να είναι συναισθηματικά εσωστρεφής επειδή έχει μια πολύ τραυματική παιδική ηλικία και να έχει κλείσει στον εαυτό του. Άλλος μπορεί να είναι συναισθηματικά εσωστρεφής γιατί έτσι. Γιατί του αρέσει.
Δηλαδή δεν μας λέει κάτι αυτό για τον χαρακτήρα του ανθρώπου αυτόν καθ' αυτόν, ότι δεν μας δίνει οριστικές απαντήσεις. Γι' αυτό και είναι ηλίθιο να απορρίτεις κάποιον για αυτούς τους λόγους. Απλά μας δείχνει μια τάση που έχει αυτός ο άνθρωπος για κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Και αυτό το πράγμα δεν αλλάζει. Και αυτό θέλω να πω σήμερα και το βλέπω και στο γραφείο. Κάποια πράγματα που έχουμε αλλάζουν, κάποια δεν αλλάζουν. Αυτό που λέει ο κόσμος πρώτα βγαίνει η ψυχή και μετά το χούι, σε μερικά πράγματα ισχύει. Εγώ βλέπω ανθρώπους μεγάλους ηλικία που έχουν κάποιες ιδιοτροπίες, ρε παιδί μου, που πραγματικά λες ούτε στο θάνατο δεν θα φύγει αυτό. Ούτε στο θάνατο. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε κάποιες τάσεις, κάποια χαρακτηριστικά τα οποία μας χαρακτηρίζουν, έτσι. Μας δίνουν μια ταυτότητα και μας καθορίζουν από ένα σημείο και μετά και πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν μπορούμε εύκολα από μόνοι μας να συγκρατήσουμε αυτές τις τάσεις που έχουμε. Και ένα βήμα που πρέπει να κάνουμε όλοι οι άνθρωποι, θεωρώ, και ένα χρέος που έχουμε προσωπικό, άποψή μου, έτσι, είναι ότι πρέπει να καταλάβουμε ποια είναι αυτά τα πράγματα τα οποία θέλουμε, πώς θα το πω, ποια είναι αυτά τα πράγματα στα οποία θέλουμε κάποιον να μας συμπληρώσει και ποια είναι αυτά που πρέπει να συμπληρώσουμε εμείς. Έχει πολύ μεγάλη διαφορά το ένα με το άλλο. Για μένα, λοιπόν, τα ετερόνυμα έλκονται διότι όχι απλά επειδή ο ένας συμπληρώνει τον άλλον. Δεν είναι ο μόνος λόγος αυτός, κατά τη γνώμη μου, που είναι πολύ σπουδαίος από μόνος του, αλλά δεν είναι ο καθοριστικός. Για μένα, υπάρχουν πολλοί λόγοι, εννοείται, αλλά για να μην το κάνω 5 ώρες, θα πω αυτό, ότι είναι σημαντικό τα ζευγάρια να είναι διαφορετικά, όπως μας λέει η τυπολογία, για να μην υπάρχει ενός είδους σύγκριση και ανταγωνισμός μεταξύ των δύο ζευγαριών. Και για να μην ξεφεύγουν προς την ίδια κατεύθυνση. Έτσι. Ας πούμε, όπως είπα, εγώ σαν άνθρωπος είμαι πολύ συναισθηματικός. Δηλαδή, λειτουργώ βάσει συναισθήματος. 9 στις 10 φορές στη ζωή μου. Έχω απορρίψει δηλαδή δουλειές, έχω απορρίψει πράγματα, καταστάσεις που θα έλεγε κάποιος είσαι μαλάκας που δεν τα επέλεξες. Θα μπορούσε να βγάζεις, ξέρω εγώ. Όχι, αφήστε το οικονομικό, εντάξει. Δεν έχει σημασία. Επειδή εγώ δεν ένιωθα καλά γι' αυτό, δεν μου άρεσε, ας πούμε. Έτσι. Ή όταν συμβεί μια δύσκολη κατάσταση, το βλέπω πάρα πολύ συναισθηματικά. Αυτό, εντάξει, έχει μια γοητεία, αλλά δεν είναι και καλό, απ' την άλλη. Και ένα θέμα που είχα με την πρώτη μου σχέση, θυμάμαι ότι ήταν και αυτή συναισθηματική και όταν συνέβαινε κάτι, ρε παιδί μου, ο ένας ήθελε να του σταθεί ο άλλος συναισθηματικά και ήταν δύσκολο γιατί θέλαμε εκεί το ίδιο πράγμα που κανένας δεν μπορούσε εύκολα να δώσει στον άλλο. Αυτό είναι ένα προσωπικό παράδειγμα που θα σας πω ότι τα ετερόνυμα είναι σημαντικά με την έννοια ότι δεν ξεφεύγουν προς την ίδια κατεύθυνση. Αν είναι και οι δύο, αυτό το είχε πει ο Άγιος Παΐσιος, έτσι, ότι στη διαφορά των χαρακτήρων κρύβεται η αρμονία του Θεού. Και το βλέπεις αυτό, ότι άμα και οι δύο είναι τσιγκούνιδες, για παράδειγμα, θα ζουνε θα ζουνε με τα ίδια ρούχα, με μακαρόνια και σιγά σιγά θα πετρώσει η ζωή τους. Άμα και οι δύο είναι σπάταλοι, θα καταλήξουν στα κόκκινα δάνεια. Άμα και οι δύο είναι party animals, θα παρτάρουν όλη μέρα σαν τα ζώα και δεν θα αλληλεπιδρούν μεταξύ τους καθόλου. Αν και οι δύο είναι πολύ συναισθηματικοί και ευαίσθητοι, θα απελπίζονται και οι δύο και θα καταραίουν. Και ο ένας θα βοηθάει τον άλλον να καταρρεύσει πιο πολύ. Άμα και οι δύο είναι τεμπέληδες, έτσι, θα μπει σε ένα σπίτι, ξέρω εγώ, θα μπει σε ένα σπίτι, θα είναι αυτή και έτσι στο καναπέ, θα βλέπεις, ξέρω εγώ, κάδους, θα βλέπεις σακούλες σκουπιδιών δεξιά και αριστερά και θα λένε, ξέρω εγώ, έτσι, μαλάκα, λέει, πρέπει να πετάξουμε τα σκουπίδια. Θα λέει η άλλη, ναι ρε φίλε, πρέπει να τα πετάξουμε τα σκουπίδια, όντως. Έκανα μια μικρή διακοπή, γιατί με πήραν τηλέφωνο, ναι, τι έλεγα τώρα όμως. Θα είναι και οι δύο σε μια φάση, ναι, πρέπει να πετάξουμε σκουπίδια, ναι, οκ.
Και δεν θα πετάει ποτέ τα σκουπίδια το μεταξύ. Νομίζετε ότι αυτό που σας λέω είναι ένα ψεύτικο παράδειγμα που έπλασα τώρα με τη φαντασία μου? Είναι αληθινό. Από γνωστό πρόσωπο, έτσι. Είναι αληθινό παράδειγμα. Με αυτή την έννοια λοιπόν, θεωρώ ότι τα αντίθετα έλκονται γιατί ο ένας συγκρατεί τον άλλο. Σε αυτά που όντως έχει ανάγκη, έτσι. Σε αυτά που όντως δεν μπορεί να συμπληρώσει ο ίδιος. Γιατί πολλά πράγματα μας χαρακτηρίζουν και μας πονάνε, όχι επειδή δεν έχουμε κάποιον να μας βοηθήσει, επειδή εμείς δεν αναλαμβάνουμε την ευθύνη να τα συμπληρώσουμε. Έτσι. Μπορεί να υπάρχει ένα στοιχείο της προσωπικότητάς σου, του χαρακτήρα σου, που να το έχεις, αλλά να νομίζεις ότι το έχεις γιατί δεν αναλαμβάνεις την ευθύνη να το συμπληρώσεις εσύ. Ένα φαινόμενο το οποίο το βλέπουμε παντού σήμερα. Τα αντίθετα ζευγάρια έλκονται διότι, και με μια πιο πρακτική θα το πω, το έχω παρατηρήσει αυτό, διότι ο καθένας μπορεί να, επειδή η σχέση, οι ανθρώπινες σχέσεις είναι και μια, όχι πάλι που λένε πολλοί οι λυθοί, είναι μια κατάσταση όπου πρέπει να γίνει κατανομή αρμοδιοτήτων. Πώς έχεις επειδή μια εταιρεία, πώς έχεις μια χώρα, έτσι, που λες θα βάλω αυτόν τον υπουργό, θα βάλω αυτόν τον υπουργό, πώς λες σε μια εταιρεία ότι εσύ θα μπεις προϊστάμενος, εσύ θα κάνεις αυτό, εσύ θα κάνεις εκείνο. Έτσι και σε μια οικογένεια, σε ένα γάμο, σε μια σχέση, οποιαδήποτε σχέση, αλλά μιλάμε τώρα για ερωτικά, πρέπει να γίνει μια διανομή ισχύως. Έτσι. Αν και οι δύο, διότι ξέχασα να πω αυτό, ότι η κλίση που έχουμε υποδηλώνει και ισχύ ταυτόχρονα. Δηλαδή, ένας που είναι συναισθηματικά εξωστρεφής, αυτό δεν δηλώνει απλώς μια κλίση που έχει, μια προτίμηση που έχει, δηλώνει και μια ισχύ που έχει. Ότι αυτός ο άνθρωπος, επειδή ακριβώς περνάει όλη τη μέρα με τους άλλους ανθρώπους, αλληλεπιδρά κτλ., έχει μια κοινωνική ισχύ, έχει μια συναισθηματική ισχύ. Ας πούμε, είναι πολύ διπλωματικός, καταλαβαίνει τους άλλους, τα συναισθήματά τους τι νιώθουν, χειρίζεται τους άλλους συναισθηματικά πιο εύκολα. Ένας άνθρωπος, για παράδειγμα, που είναι λογικά εξωστρεφής, έχει το καλό ότι μπορεί να επιβληθεί στους άλλους. Έχει το καλό ότι μπορεί και αυτός να χειριστεί με λογικά σημεία αναφορά στους άλλους. Μπορεί να οργανώσει. Ένας που είναι λογικά έσωστρεφής έχει άλλου είδους ισχύ. Μπορεί να σου οργανώσει και αυτός τις υποδομές του σπιτιού, για παράδειγμα, να αναλάβει όλα τα ηλεκτρονικά, τα τεχνολογικά, να συνδέσει το PC με την τηλεόραση, να χειρίζεται το PC από το κινητό του, να σου βάζει ταινίες να βλέπεις. Ο γκατζετάκιας τύπος, επειδή σου ψάχνει, είναι και αυτό μια ισχύς, έτσι. Είναι μια δύναμη κι αυτό. Ένας που είναι συναισθηματικά εσωστρεφής, έχει συναισθηματική ισχύ, δηλαδή ξέρει ποιος είναι, έτσι. Δεν τον νοιάζει η γνώμη των άλλων τόσο πολύ. Πιστεύει πιο εύκολα στον εαυτό του σε μερικά πράγματα, έτσι, όχι σε όλα. Μπορείς να σταθείς σε αυτόν, μπορεί να σε βοηθήσει να πατήσεις τα πόδια σου, έτσι. Η κλίση που έχουμε λοιπόν, οι κλίσεις του χαρακτήρα μας υποδηλώνουν και τις δυνάμεις του χαρακτήρα μας. Αυτά τα δύο πάνε μαζί. Και ένας λόγος που τα αντίθετα έλκονται είναι υπό αυτή την έννοια ότι άμα και οι δύο, ας πούμε, είναι συναισθηματικά έξωστρεφείς, ποιος θα αναλάβει τον ρόλο του, ας πούμε, του ανθρώπου που θα αναλαμβάνει τις κοινωνικές δεξιώσεις, αυτός που θα αναλαμβάνει τη διπλωματία με τους γείτονες, με τους γύρω και όλα αυτά. Και οι δύο θα θέλουν το ίδιο πράγμα. Άμα και οι δύο είναι αισθητικά εσωστρεφείς, θα θέλουν και οι δύο να φτιάξουν το σπιτικό τους με τον καθένας με τον δικό του τρόπο. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που πρέπει να καταλάβουμε ότι είναι λίγο πιο πεζό ίσως, δεν ακούγεται ωραία, αλλά είναι μια πραγματικότητα και δεν είναι κακό, έτσι. Η σχέση είναι μια κατανομή ισχύως. Το έχω βιώσει και εγώ προσωπικά, το βιώνω κάθε μέρα, όχι μόνο σε ερωτικές σχέσεις,
Γενικά. Και πρέπει να καταλάβουμε ο κάθε άνθρωπος σε ποια κομμάτια της ζωής του δεν τον νοιάζει να έχει τον έλεγχο και σε κάποια κομμάτια θέλει να έχει λόγο. Ας πούμε εγώ προσωπικά έτσι είμαι. Έπρεπε να έχω καμιά μπύρα τώρα, τέλος πάντων. Έτσι είμαι. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου πώς θα είναι το σπίτι. Δηλαδή, όταν γνωρίζω μια κοπέλα, της λέω, φτιάξε το σπίτι όπως θες εσύ. Λέει, μπαίνει μέσα στο σπίτι, λέει, ξέρω εγώ, αχ, δεν μου αρέσει πολύ αυτή η συρταριέρα, πρέπει να βάλω αυτή τη συρταριέρα και αυτά και να βάλω αυτό το πράσινο χρώμα και λέω, δεν με νοιάζει, λέω, τι λες, κάνε ό,τι γουστάρεις, δεν με νοιάζει. Εσύ είσαι το αφεντικό, λέω. Εσύ είσαι η αρχηγός. Κάνω ό,τι θες. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή τι κάνω. Της δίνω τα ενία, φτιάξω σπίτι, πάρε τα πιάτα που θες, πάρε τις τραπεζαρίες, ξέρω εγώ πώς θέλουν αυτά, δεν με νοιάζουν. Έτσι, πάρε τον έλεγχο εσύ. Εγώ δεν θα ασχολούμαι με αυτά τα πράγματα. Αλλά, ας πούμε, στο κομμάτι της τεχνολογίας και αυτά, τι συστήματα θα έχουμε στον υπολογιστή, τι λειτουργικό σύστημα θα έχουμε, ξέρω και αυτά, εκεί θέλω, φίλε, θέλω να έχω τον έλεγχο, θέλω να έχω τον λόγο μου, ας πούμε. Δεν θέλω Windows, μαλάκα. Θέλω Linux. Θέλω να βάλω Fedora Linux που είμαι σε Fedora Linux, γι' αυτό το λέω αυτή τη στιγμή. Fedora KD, όσους ενδιαφέρονται. Είχα περάσει ένα διάστημα από Arch Linux, αλλά εντάξει, παιδιά, έχω και ζωή, συγγνώμη κιόλας. Θέλω να έχω το δικό μου λειτουργικό. Δεν θέλω να έχω Windows. Έχω αυτό το κόλλημα, ας πούμε. Σας λέω τώρα ένα χαζό παράδειγμα, αλλά αυτό επεκτείνεται και σε πιο σημαντικά στοιχεία της ζωής. Έτσι. Μπορεί να θέλει ο άλλος να λέει, ξέρω εγώ, τι, θέλω να διαλέγω πού θα πηγαίνουν διακοπές, θέλω να κλείνω ξενοδοχεία, θέλω να κάνω αυτά. Η άλλη μπορεί να λέει, για τα παιδιά μας, ξέρω εγώ, θέλω να έχω τον τελευταίο λόγο. Στο κομμάτι μου το συναισθηματικό. Θέλω να έχω τον έλεγχο. Έτσι. Πρέπει να καταλάβουμε ο καθένας τις κλίσεις του και με βάση την τυπολογία που ανέφερα προηγουμένως, που η τυπολογία είναι ένα πολύ μικρό πρίσμα ανάλυσης αυτού του ερωτήματος που θέτουμε σήμερα. Απλά είπα να μιλήσω για την τυπολογία και εάν ενδιαφέρει τον κόσμο να πούμε και μερικά ειδικότερα θέματα σε σχετικά με τις προσωπικότητες και να πάμε στο MBTI μετά, ξέρω εγώ, INFP, ENTJ, ξέρω εγώ, ENFJ συνδυασμό και τέτοια, ας πούμε, που εντάξει είναι πιο nerdy stuff, έτσι, αλλά έχουν πλάκα, έχουν ενδιαφέρον. Αλλά αυτό θα το ήθελα να το κάνω πιο πολύ σε μορφή βίντεο, ίσως, με memes και τέτοια, τέλος πάντων, θα το σκεφτώ. Ας μείνω προς το παρόν στο κομμάτι των functions, δηλαδή των λειτουργιών. Έτσι. Ας βρει ο καθένας το function, ας βρει τι του αρέσει να κάνει, σε ποια πτυχή της ζωής του αρέσει να ενυπάρχει, τις πιο πολλές ημέρες της ζωής του, ώστε να καταλάβει και το αντίθετό του ποιο είναι. Έτσι. Διότι αν δεν καταλάβουμε εμείς ποιοι είμαστε, δεν θα καταλάβουμε ποιο είναι το αντίθετό μας. Και δυστυχώς τα ερωτικά μας πολλών ανθρώπων είναι αυτό ακριβώς το θέμα. Ότι δεν ξέρεις ποιος είσαι και με βάση αυτό που νομίζεις ότι είσαι, αναλόγως ελκύεις. Τι θέλω να πει ο ποιητής τώρα, έτσι. Ότι ελκύεις ό,τι προβάλλεις. Ανάλογα με την εικόνα που έχεις εσύ για σένα, την ανάλογη εικόνα θα δει αυτός ο οποίος θα το πάρει αυτό με βάση την εικόνα που και αυτός έχει τον εαυτό του. Έτσι. Και θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Γι' αυτό λοιπόν, αν κάτι θέλω να μείνει σήμερα, είναι ότι πρέπει να αναλάβουμε την ευθύνη για αυτά που μπορούμε να αλλάξουμε, που λίγο πολύ όλοι ξέρουμε τι πρέπει να αλλάξουμε. Κατά βάθος ξέρουμε. Και βλέπεις πολλούς να ρωτιούνται, δεν ξέρω τι πρέπει να αλλάξω στη ζωή μου κτλ. Νομίζω ότι ξέρεις κατά βάθος. Νομίζω όλοι ξέρουμε. Είναι μερικά πράγματα που μπορούμε να διορθώσουμε πάνω μας και να μην περιμένουμε κάποιον να τα διορθώσει. Απλά το λέω αυτό. Τώρα, πάμε λίγο στο δεύτερο σκέλος, ότι
εάν τα ετερόνυμα έλκονται, γιατί οι άνθρωποι επιλέγουν τα ομώνυμα και γιατί οι άνθρωποι και γιατί δεν έλκονται τα ετερόνυμα. Είμαι σίγουρος ότι θα εμφανιστούν, αν με άκουγε πολλοί κόσμος, θα εμφανίζονταν χιλιάδες άνθρωποι που θα λέγανε τι λες, εγώ γνώρισα την τάδε που ήταν το αντίθετο από μένα και δεν πήγε καθόλου καλά. Ή εγώ γνώρισα αυτή που είμαστε ίδιοι και περνάμε τέλεια. Θα μου έλεγε ο κόσμος αυτό. Οκ, σεβαστό. Αλλά εγώ θέλω να πω ότι αυτό που πολλές φορές εμφανίζεται σαν αντίθετό μας, στην πραγματικότητα είναι ίδιο. Και το να βρεις το πραγματικά αντίθετό σου δεν είναι κάτι εύκολο, γιατί όπως είπα και πριν, πρέπει να καταλάβεις ποιο ακριβώς είναι το αντίθετό σου. Και πέρα από αυτό, το να μπει σε μια σχέση, το να γνωρίσεις μια κοπέλα ή αντίστοιχα να γνωρίσεις έναν άντρα, έτσι, ένα άλλον άνθρωπο που θα είναι το αντίθετο από σένα, είναι δύσκολο. Όχι μόνο για τους λόγους που είπα, αλλά γιατί το αντίθετο σε προκαλεί. Σκεφτείτε το λίγο. Το αντίθετό μας προκαλεί. Το αντίθετο σε κρίνει. Είναι μια διαρκής υπενθύμηση αυτού που δεν είσαι. Το αντίθετο. Και πολλοί άνθρωποι αποφεύγουν το αντίθετο για αυτό ακριβώς το λόγο. Και βρίσκουν παρηγοριά στο όμοιο. Και αυτό συμβαίνει συνήθως σε ανθρώπους οι οποίοι, όπως είπαμε βάσει την τυπολογία πριν, παρασύρονται από τις τάσεις τους και φτάνουν στα άκρα. Δηλαδή διαβάζω στο Reddit πολλές ιστορίες ανθρώπων, ας πούμε INFPs, έτσι, άτομα δηλαδή που ας πούμε ότι η πρωταρχική τους λειτουργία είναι το εσωστρεφές συναίσθημα, άτομα τα οποία δηλαδή περνούν πολύ χρόνο με τον εαυτό τους, προσπαθούν να καταλάβουν ποιοι είναι, έχουν πολύ έντονα συναισθήματα, όλη τη μέρα ξέρω εγώ την περνούν, προσπαθούν να καταλάβουν τα συναισθήματά τους και αυτά. Είναι κάποιοι τέτοιοι άνθρωποι, τα διαβάζω ότι είναι στη δική μου κατηγορία ας πούμε, που παρασύρονται πάρα πολύ από αυτή την εσωστρέφεια που έχουν, είναι ακατασχέτως εσωστρεφείς άνθρωποι και είναι τόσο εσωστρεφείς, τόσο ακοινώνητοι που αποφεύγουν το αντίθετο. Γιατί αυτά τα άτομα, δηλαδή αυτό το άτομο τώρα που είναι πάρα πολύ εσωστρεφές και κλειστό άτομο, πώς θα γνωρίσει μια κοπέλα που είναι πολύ κοινωνική, που καταρχάς εκ των πραγμάτων δεν μπορεί να τη γνωρίσει γιατί δεν βγαίνει το σπίτι του, εντάξει. Αλλά πες ότι τη γνωρίζει, ωραία. Πώς αυτός ο άνθρωπος θα ανοιχτεί και θα επενδύσει συναισθηματικά σε αυτή τη γυναίκα, αφού αυτή η γυναίκα είναι μια διαρκής υπενθύμηση του πόσο κοινωνικός δεν είναι. Γι' αυτό το αντίθετο μας πονάει, έτσι. Και είναι μια επενθύμηση ότι ξέρεις τι, έχεις ξεφύγει. Και αυτό πάει αντίστροφα, έτσι. Δηλαδή άτομα που είναι πάρα πολύ εξωστρεφοί και βλέπουν έναν πάρα πολύ εξωστρεφή άνθρωπο και τον κοροϊδεύουν. Και θεωρώ μάλιστα πολλές μορφές bullying που σου βλέπουμε σήμερα, γιατί το bullying συμβαίνει κυρίως στους εσωστρεφείς, ένας από τους πολλούς λόγους είναι διότι είναι ευαίσθητο θέμα, αλλά επειδή στη δουλειά μου έχουμε ασχοληθεί και με τέτοια πράγματα δυστυχώς, γι' αυτό σας το λέω, έρχονται καημένα τα παιδιά, έρχονται οι γονείς και λένε το παιδί μου δεν έκανε τίποτα. Γιατί του κάνουν bullying. Τι ασχολείται ο άλλος ρε μαλάκα. Με εμένα, με το παιδί μου, με το παιδί το ίδιο θα λέει, ξέρω εγώ, τι έκανα. Μα δεν τους μίλησα ποτέ άσχημα. Μα δεν προκάλεσα. Μα δεν το παίζω κάποιος. Δεν τους ανταγωνίστηκα. Γιατί μου κάνουν bullying. Η απάντηση για μένα, πέρα είναι πολύ σύνθετη απάντηση, εντάξει. Ένας από τους πολλούς λόγους είναι ότι θεωρώ ότι νομίζω ότι δεν κάνεις τίποτα, αλλά στην πραγματικότητα κάνεις πάρα πολλά. Νομίζω ότι δεν τον προκαλείς, αλλά τον προκαλείς πάρα πολύ. Γιατί?
Γιατί τον κρίνεις. Και θα πεις εσύ, μα πώς τον κρίνω αφού δεν μιλάω καθόλου. Τον κρίνεις απλά και μόνο επειδή υπάρχεις. Αυτός κάνει αυτή τη ζωή, είναι σε αυτή την κατάσταση, την όποια κατάσταση, δεν έχει σημασία. Ξέρει μέσα του, όλοι οι άνθρωποι το ξέρουμε, υπάρχει συνείδηση, έτσι. Και η συνείδηση είναι, δεν θυμάμαι ποιος το έλεγε αυτό, Άγιος τώρα, ότι είναι ο νόμος του Θεού σε όλους τους ανθρώπους. Ακόμα και αυτούς που δεν πιστεύουν, που λένε ότι είναι άθεοι και αυτά. Οκ, κρίνιζα. Εντάξει, πες ότι είσαι. Σε όλους τους ανθρώπους ο Θεός έχει βάλει ένα νόμο άγραφο που ονομάζεται συνείδηση. Γι' αυτό και άμα ασχοληθεί κανείς με παραφιλολογία σχετικά με μασονικές τελετές και με πώς το λένε, με αυτές τις διάφορες ελίτ που τώρα βγαίνουν στη φόρα αυτά, τώρα λες και τώρα γίνονται αυτά, λες και δεν γίνονται, τέλος πάντων. Άμα διαβάσετε σε κάποιες οργανώσεις της ελίτ το τι κάνουν, ας πούμε, θυμάμαι σε μια οργάνωση κατασκήνωση που πήγαιναν και ο Μπούς νομίζω και κάποιοι άλλοι έτσι διάσημοι και τέτοια, θυμάμαι ότι η πρώτη τελετή που κάνανε ήταν το κάψιμο της έγνοιας. Το κάψιμο της έγνοιας. Δηλαδή ήταν μια τελετουργική διαδικασία όπου καίνε τη συνείδησή τους. Είναι το πρώτο βήμα που κάνουν, ας πούμε, για να υπηρετήσουν το διάβολο ή οτιδήποτε άλλο, ξέρω εγώ. Είναι το κάψιμο της συνείδησης. Γιατί η συνείδηση είναι ο νόμος που εναπόθεσε ο Θεός σε όλους τους ανθρώπους, άστα που δεν πιστεύουν ή όχι. Και ένας μουσουλμάνος έχει συνείδηση. Ένας μουσουλμάνος, μάλιστα, θεωρώ, που θα του πει ο πατέρας του σκότωσε την αδερφή σου γιατί πήγε με άλλον και δεν θα το κάνει, αυτός ο άνθρωπος είναι πολύ πιο κοντά στο Θεό από έναν ο οποίος είναι μέσα στην εκκλησία, κοινωνάει, εξομολογείται, αλλά κράζει και καταδικάζει τους άλλους στη ζωή του. Έχω συναντήσει περιπτώσεις ανθρώπων τέτοιες πάρα πολλές φορές, αλλά δεν θέλω να το κάνω πολύ θεολογικό τώρα ας τα αφήσουμε προς το παρόν αυτό. Απλά θέλω να πω για τη συνείδηση. Έτσι, ότι όλοι οι άνθρωποι έχουμε μια συνείδηση και κατά βάθος ξέρουμε ότι όταν δεν πάμε καλά στη ζωή μας. Θα μου πεις, είσαι μαλάκας, εντάξει, οκ. Λέω, εγώ όσες φορές στη ζωή μου ξέφευγα, μέσα μου το καταλάβαινα. Μπορεί συνειδητά να το αρνούμουν, αλλά κατά βάθος το ήξερα. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν, για το bullying τώρα, ας πούμε, ένα παράδειγμα είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι που κάνουν bullying, τα παιδάκια αυτά που κάνουν bullying, στην πραγματικότητα αυτά τα ήσυχα παιδάκια τους κρίνουν, γιατί είναι μια διαρκής υπενθύμηση του τι δεν είναι. Και αυτά τα παιδάκια που είναι θύματα bullying, στην πραγματικότητα η απόλυτη απραξία τους, η απόλυτη αδράνειά τους, στην πραγματικότητα είναι μια διαρκής υπενθύμηση και μια διαρκής δράση. Χωρίς να φταίνε φυσικά τα καημένα, έτσι. Απλά θέλω να πω γιατί ο άλλος έχει το μπαστούνι στον κόλο του, γιατί ο άλλος ασχολείται. Όντως, άμα το δεις εξωτερικά του θέμα, δηλαδή αυτό το παιδί δεν σου κάνει τίποτα και πας και το πειράζεις και αυτά. Γιατί σε κρίνει εκείνη τη στιγμή. Αυτή η ήσυχη εικόνα, ένα παιδί που είναι ήσυχο, που είναι καλό παιδί, σου υπενθυμίζει ότι δεν είσαι αυτό το παιδί. Και πονάει αυτό, πονάει πάρα πολύ. Τους πονάει. Τους τσούζει. Και αυτό τους βγαίνει σε μίσος, τους βγαίνει σε κακία. Έτσι. Ένας λόγος λοιπόν που γίνεται bullying κατά τη γνώμη μου είναι αυτός. Έτσι λοιπόν και στα ερωτικά. Πολλοί αποφεύγουν το αντίθετό τους. Γιατί τους υπενθυμίζει τη δική τους ανεπάρκεια σε κάποιο στοιχείο του χαρακτήρα τους. Ένας άνθρωπος λοιπόν που ξεφεύγει, ένας μη υγιής άνθρωπος σύμφωνα με την τυπολογία, δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος έχει αφαιθεί πολύ σε κάποια συγκεκριμένη λειτουργία, θα έχει δύο αντιμετωπίσεις κατά τη γνώμη μου. Ή θα κάνει αυτό που είπα, θα το αποφεύγει πάρα πολύ, ή θα το επιδιώξει.
Και πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι παρασύρονται από ένα στοιχείο της προσωπικότητάς τους θα αναζητήσουν το ακριβώς αντίθετο. Και θα ερωτευτούν και θα κάνουν, γιατί υπάρχουν δύο ειδών έρωτες. Υπάρχει ο έρωτας ο πιο έντονος και υπάρχει ο έρωτας ο πιο αληθινός. Υπάρχει ο έρωτας, ο πρώτος που ανέφερα, ο δυτικού τύπου έρωτας, που βλέπουμε στις ταινίες, στο Hollywood, έτσι που μας έχουν χτίσει αυτό το δράμα, αυτό το έντονο, το φαντασιωτικό, το οποίο εμφανίζεται στην αρχή σαν κάτι εκρηκτικό, και για αυτό το συναίσθημα έχουν γραφτεί εκατομμύρια τραγούδια, για αυτό το συναίσθημα έχουν αυτοκτονήσει άνθρωποι, για αυτό το συναίσθημα άλλοι δεν το έχουν ξεπεράσει ποτέ στη ζωή τους. Αυτός είναι ο ένας έρωτας που βασίζεται στη φαντασίωση, και υπάρχει και ο αληθινός έρωτας που δυστυχώς σήμερα έχει χαθεί λίγο πολύ αυτός ο έρωτας, και είναι ο έρωτας των πατεράδων μας και των παππούδων μας. Πώς πραγματικά ερωτεύονται οι άνθρωποι. Ο πρώτος δεν έχει σχέση με τον δεύτερο, αν και πολλές φορές ο πρώτος ενυπάρχει στο δεύτερο. Έτσι. Αυτό όμως είναι μια συζήτηση για άλλη φορά. Θα μιλήσουμε για τον έρωτα για άλλη φορά, γιατί αξίζει τη δική του συζήτηση αυτό. Έτσι. Αυτός ο φαντασιωτικός έρωτας, λοιπόν, σε αυτόν τον φαντασιωτικό έρωτα που ανέφερα, καταφεύγουν πολλοί άνθρωποι αναζητώντας το ακριβό τους αντίθετο. Το ακριβώς αντίθετό τους, ναι, συγγνώμη. Δηλαδή, ένας που είναι πολύ συναισθηματικά εσωστρεφής, παίζει όλη τη μέρα video games, είναι, που δεν είναι κακό, και εγώ παίζω ακόμα, video games, δηλαδή. Ακόμα παίζω Minecraft, σκεφτείτε, ακόμα παίζω Minecraft και είμαι δικηγόρος άνθρωπος, εντάξει. Αυτό. Καλά, υπάρχουν άνθρωποι που είναι 50 χρονών και παίζουν Minecraft, τώρα τέλος πάντων. Το Minecraft είναι και αυτό. Είναι άλλο ένα πράγμα που πρέπει να κάνουμε συζήτηση. Τι έλεγα όμως τώρα, έχω τάσει τώρα να ξεχνιέμαι τι λέω. Ναι, σε αυτόν τον έρωτα καταφεύγουν πολλοί άνθρωποι. Ναι, είσαι έτσι, είσαι με ψημυρείς, δεν έχεις πάρει τον έλεγχο της ζωής σου, είσαι μια κατάθλιψη, είσαι αυτό το που λέμε το αρχιτυπικός ντούμερ, ας πούμε, και βλέπεις μια γυναίκα πάμπλουτη, ξέρω εγώ, δυναμική, μπόση, είναι CEO, ξέρω εγώ, και τρελαίνεις και το θες αυτό το πράγμα. Και πολλοί έρωτες της πρώτης κατηγορίας ανήκουν σε αυτό το πράγμα. Στην πραγματικότητα όμως δεν αγαπάς την ίδια την κοπέλα. Στην πραγματικότητα αγαπάς αυτό που σου λείπει και το βρίσκεις στην κοπέλα. Και δυστυχώς, επειδή, όπως είπα, ό,τι ελκύεις προβάλλεις, έτσι, είναι σαν ένας καθρέφτης οι ανθρώπινες σχέσεις πολλές φορές, το άρρωστο κριτήριο που έχεις θα συναντήσει το άρρωστο κριτήριο του άλλου. Δηλαδή, ένας που είναι σε μια ακραία πτυχή της προσωπικότητάς του θα ελκύσει και θα τα φτιάξει με ένα που είναι στην ακραία πτυχή του αντιθέτου της προσωπικότητάς του, και θα έρθουν αυτοί οι δύο, και συνήθως αυτά τα πράγματα δεν πάνε πολύ καλά, από παραδείγματα προσωπικά και διάφορα που από την εμπειρία μου την προσωπική και από άλλους ανθρώπους που συζητάμε και μου έχουν πει τις ιστορίες τους. Ναι, δεν πάει πολύ καλά αυτό. Δεν καταλήγει πολύ καλά. Εντάξει. Και λένε οι άνθρωποι ότι είναι πολύ αντίθετοι ο ένας με τον άλλον. Είναι αντίθετα, δεν έλκονται μεταξύ τους καθόλου αυτοί οι άνθρωποι. Εγώ στην πραγματικότητα τολμώ να πω ότι για μένα δεν είναι καθόλου αντίθετοι. Δεν είναι ετερόνυμο αυτό. Στην πραγματικότητα είναι οι ίδιοι. Είναι σαν ένα δυσδιάστατο σχήμα, έτσι, όπου στη μία άκρη του σχήματος έχεις το σημείο α και στην άλλη άκρη του σχήματος έχεις το σημείο β, που τα βλέπεις εσύ στη δυσδιάστατη μορφή του και λες ότι wow, είναι εκ διαμέτρου αντίθετα αυτά τα δύο σημεία. Αν το δεις όμως τρισδιάστατα και το στραβώσεις λίγο και το δεις σε τρισδιάστατη μορφή, θα καταλάβεις ότι και τα δύο σημεία βρίσκονται πάνω στην ίδια ευθεία. Δεν ξέρω τώρα αν έγινε κατανοητό αυτό. Θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι δυσδιάστατα βλέποντάς το είναι αντίθετα.
Τρισδιάστατα, άμα το δεις όμως, είναι όμοια. Και στην πραγματικότητα αυτό που νομίζεις ότι είναι το αντίθετό σου, στην πραγματικότητα είναι όμοιο σου. Γιατί και οι δύο επιδιώκεται το ίδιο πράγμα. Επιδιώκεται την επιβεβαίωση και επιδιώκεται να έρθει ένας άλλος άνθρωπος και να αναλάβει και να σου φτιάξει αυτός την έλλειψη, το έλλειμμα που εσύ δεν αναλαμβάνεις την ευθύνη να διορθώσεις. Είναι δύσκολο. Ποιος θα παραδειχθεί και θα αναλάβει την ευθύνη να διορθώσει αυτά στα οποία ο ίδιος ξέρει κατά βάθος ότι υστερεί. Ό,τι και είναι αυτό. Και περιμένουμε να έρθει ο άλλος να το διορθώσει αυτό. Και ελκύουμε τα λάθος άτομα. Και το καταλαβαίνουμε δυστυχώς με πολύ πόνο αυτό στη ζωή μας. Υπάρχει λοιπόν αφενός η απόλυτη απόθεση του αντιθέτου, υπάρχει και το απόλυτο κυνήγι του αντιθέτου, αυτό που νομίζουμε ότι είναι αντίθετο. Έτσι. Και υπάρχει και το τρίτο που συνδέεται με το πρώτο, που είναι η αναζήτηση του ομοίου. Δηλαδή, εγώ έχω ένα έλλειμμα στο χαρακτήρα μου σχετικά με κάτι και ψάχνω άτομα που λέω εγώ ότι ταιριάζουμε, που να με καταλαβαίνει, που να είναι σαν εμένα. Δεν τα έχουμε ακούσει αυτά. Για να επιβεβαιώσει αυτό που νιώθω ότι είναι έλλειμμα μέσα μου. Άτομα δηλαδή που είναι πάρα πολύ εσωστρεφή, έχω παρατηρήσει ότι αναζητούν οι γυναίκες που είναι και αυτές πάρα πολύ εσωστρεφείς. Και δυστυχώς αυτή η αντιμετώπιση, αυτό το cope που κάνουν πολλοί άνθρωποι, είναι πολύ ύπουλο γιατί πετυχαίνει. Γιατί και βρίσκουνε έναν άνθρωπο που είναι όμοιο και το θέμα είναι ότι στην αρχή επιβεβαιώνονται τόσο πολύ μεταξύ τους αυτοί οι άνθρωποι που παντρεύονται κιόλας και κάνουν και γάμους και περνάνε χρόνια μέχρι να καταλάβουν ότι τελικά στην πραγματικότητα αυτό που έψαχναν ήταν μια επιβεβαίωση και όχι ο ίδιος ο άνθρωπος. Είναι ύπουλο αυτό και δύσκολα θα βοηθηθεί κατά τη γνώμη μας αυτός ο άνθρωπος. Γι' αυτό πολλοί κόσμος που αναρωτιέται, θεωρώ, πώς θα βρει το άλλο του μισό και πώς θα βρει τον κατάλληλο άνθρωπο, θεωρώ ότι πρέπει πρώτα να αναλάβουμε την ευθύνη. Θεωρώ ότι είναι σαν να ευθυγραμμίζεις δύο καθρέφτες μέσα σε ένα δωμάτιο. Αν ο ένας καθρέφτης δεν ευθυγραμμιστεί σωστά, ο άλλος δεν θα ξαναστείλει το φως ακριβώς από εκεί που ήρθε. Δηλαδή, είναι σαν να έχεις, ας πούμε, τώρα πώς το πω, σαν να έχεις δύο καθρέφτες που να πετάνε λέιζερ ταυτόχρονα, να πετάνε λέιζερ. Και ο ένας να πετάει λέιζερ και ο άλλος να αντανακλά το λέιζερ που πετάει. Και ο σκοπός είναι το λέιζερ να ξαναπηγαίνει πίσω και από εκεί που ήρθε. Για να γίνει όμως αυτό, πρέπει και οι δύο καθρέφτες να είναι σε απόλυτα απέναντι ένας από τον άλλον. Άμα ο ένας έστω και λίγο γέρνει, το λέιζερ θα πάει αλλού μετά, θα χτυπήσει αλλού. Κάπως έτσι θεωρώ ότι είναι και οι ανθρώπινες σχέσεις. Θεωρώ ότι πρέπει εμείς να ευθυγραμμιστούμε πρώτα και να κάνουμε αυτό που είναι δύσκολο και πονάει, αλλά είναι αυτό που χρειάζεται όμως και αυτό που θα μας σώσει και θα μας βοηθήσει να βρούμε τον κατάλληλο άνθρωπο. Τώρα, αν υπάρχει αυτό που λέμε η γυναίκα της ζωής μου ή αν υπάρχει το abundance mentality, αυτά είναι μια άλλη συζήτηση, αλλά δεν θέλω να μείνουμε σε αυτό. Θέλω να μείνουμε στο ότι πρέπει εμείς να λάβουμε την ευθύνη να αντιμετωπίσουμε αυτά που ξέρουμε ότι υστερούμε κατά βάθος και από εκεί και μετά θεωρώ ότι έτσι θα γνωρίσουμε και τον κατάλληλο άνθρωπο, ο οποίος θα είναι αρκετά αντίθετος από εμάς ώστε να μας συμπληρώνει και να μην υπάρχει σύγκρουση δυνάμεων, αλλά θα έχει κάποια κοινά, έτσι, γιατί ξέχασα να το πω αυτό, σε κάποια πράγματα χρειάζονται κάποια κοινά. Ένα πράγμα που έχω παρατηρήσει, ας πούμε, από προσωπική εμπειρία είναι ότι οι άνθρωποι που ταιριάζουν είναι άνθρωποι που, πώς να το πω τώρα, είναι αντίθετοι σαν χαρακτήρες, αλλά διασκεδάζουν με τον ίδιο τρόπο. Ας πούμε, οι γονείς μου, ο πατέρας μου και η μάνα μου, σαν χαρακτήρες είναι αντίθετοι. Όταν λέμε αντίθετοι, αντίθετοι. Λες πώς αυτοί οι δύο συνυπάρχουν.
Αλλά όταν πάνε σε ένα νησί, όταν πάμε διακοπές, τους αρέσουν τέτοια μαγαζιά. Τους αρέσει να. Γενικά λατρεύουν πολύ να πηγαίνουν σε. Το καλοκαίρι παλιά θυμάμαι που πηγαίναμε στη Χαλκιδική, στην Καβάλα, βόρεια δηλαδή, πηγαίναμε Χαλκίδα, ξέρω εγώ, και Αττική, έτσι. Πηγαίναμε σε διάφορα σημεία της χώρας. Και εντάξει. Έγινε μια παύση γιατί κατά λάθος πάτησα play σε κάτι άλλο και ταυτόχρονα ακουγόταν, sorry γι' αυτό. Πηγαίναμε διακοπές σε διάφορα σημεία και τους άρεσε πάντα αυτό το πράγμα, να κάνουν μια βόλτα στην παραλία. Λέει πάμε βόλτα. Πάνε βόλτα, βλέπουν τα μαγαζιά. Μετά κάθονται σε ένα τσιπουράδικο, τρώνε αυτά τα πράγματα. Δηλαδή τους αρέσει αυτό το πράγμα και τους δύο. Ενώ είναι αντίθετοι σαν χαρακτήρες, στο πώς διασκεδάζουν είναι όμοιοι. Και έχω παρατηρήσει αυτό, ότι ταιριάζουν οι άνθρωποι οι οποίοι είναι αντίθετοι οι ίδιοι, αλλά θέλουν τα ίδια πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή βλέπουν τη ζωή με τον ίδιο τρόπο. Δεν γίνεται δηλαδή ένας να είναι της οικογένειας, να θέλει να κάνει οικογένεια και οι άλλοι να θέλει να μην κάνει οικογένεια και παιδιά. Δηλαδή αυτό δεν γίνεται. Αυτό δύσκολα λύνεται αυτό. Είναι άνθρωποι δηλαδή οι οποίοι αφενός βλέπουν τη ζωή με τον ίδιο τρόπο ως προς τις επιδιώξεις τους, αφετέρου είναι αντίθετοι οι ίδιοι. Δηλαδή θα πάνε από δύο διαφορετικές κατευθύνσεις στο ίδιο σημείο. Έχω παρατηρήσει δηλαδή ότι δεν είναι ακριβώς το αντίθετο, δηλαδή σε όλο αντίθετο, έτσι, δεν λέμε αυτό, εννοούμε το αντίθετο, αλλά σε ένα κοινό σκοπό. Γιατί όταν λέμε αντίθετό σου, ως προς τι αντίθετό σου, έτσι. Για να πούμε ότι δύο σημεία σε έναν άξονα είναι αντίθετα, προϋποθέτω ότι είναι αντιδιαμετρικά σε σχέση με ένα κοινό σημείο. Έτσι λοιπόν και οι ανθρώπινες σχέσεις χαρακτηρίζονται από αυτό το φαινόμενο, αυτό το μοτίβο, ότι είναι μεν αντίθετοι οι χαρακτήρες, αλλά πάνε στο ίδιο σημείο. Αυτό για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αλλιώς δεν θα ήταν αντίθετα, θα ήταν απλά διαφορετικοί. Έτσι. Δηλαδή η αντίθεση ενέχει μέσα την ομοιότητα με έναν περίεργο τρόπο. Θα σας πω και μια τελευταία ιστορία, έτσι, γιατί περνάει η ώρα, δεν θέλω να το κάνω τετράωρο, θα το συνεχίσω ίσως άλλη φορά. Μια φορά στο γραφείο είχε μπει ένα ζευγάρι μέσα. Όταν μπήκε μέσα ο δικηγόρος που δουλεύαμε, μπήκε ένας άντρας και μια γυναίκα, έτσι, μπαίνουν μέσα. Ο άντρας φαινόταν να είναι 40, η γυναίκα φαινόταν να ήταν πάνω από 50. Μπαίνουν μέσα και λέει ο δικηγόρος, λέει ήρθε και η μητέρα σας. Μόλις το άκουσαν αυτοί, τι η μητέρα μου, λέει, όχι, αν είναι δυνατό, λέει, γυναίκα, η σύζυγός μου είναι, λέει, γυναίκα μου είναι, λέει. Η άλλη θύχτηκε τόσο πολύ, φίλε. Δηλαδή δεν μπορώ να το περιγράψω με λόγια αυτό, αλλά ήτανε, το πήρε πολύ, το θύχτηκε πάρα πολύ, δεν είπε κάτι, αλλά από τη μούρη της κατάλαβε ότι ξύνησε απίστευτα, ρε παιδί μου. Αλλά όντως φαινόταν να έχουν τουλάχιστον 10 χρόνια διαφορά, τέλος πάντων ήταν η γυναίκα του και κάθισαν, είχαν ένα θέμα, δεν θυμάμαι τώρα, αυτός νομίζω το θέμα που είχαν ήταν ότι αυτός είχε ένα ακίνητο που ήθελε να το κρατήσει, να μην το πουλήσει, ενώ η γυναίκα του ήθελε να το πουλήσει για να καλύψουν κάποιες ανάγκες στις οικογένειες και αυτά, ενώ αυτός έλεγε να το κρατήσουμε, το νοικιάζουμε. Και θυμάμαι ότι ήρθα στο γραφείο και ήτανε μία ώρα μέσα. Πόση ώρα κράτησε αυτή η συζήτηση? Δεν απευθύνθηκαν ποτέ ο ένας απέναντι στον άλλον. Πολύ περίεργο αυτό. Δηλαδή δεν του είπα, ξέρω εγώ, ρε Κώστα, γιατί να το πουλήσουμε. Ρε Μαριάνθη, γιατί να το. Σταμάτα, άσε με λίγο να μιλήσω. Ούτε μία φορά δεν αντάλλαξαν λέξεις μεταξύ τους. Ούτε μία φορά κοιτάχτηκαν. Κοιτούσαν και οι δύο το δικηγόρο που ήμασταν μέσα. Ήμουνα και εγώ μέσα για την υπόθεση. Και πώς να σας το εξηγήσω αυτό? Μάλωναν χωρίς να μαλώνουν. Και μου πεις τι εννοείς τώρα? Δηλαδή,
διαφωνούσανε, αλλά απευθυνόμενοι στο δικηγόρο. Δηλαδή έλεγε αυτός στο δικηγόρο, έλεγε καλά τώρα γιατί να το πουλήσω αφού μπορώ να το νοικιάσω και είναι καλή περίοδος. Τώρα υπάρχει ζήτηση, κοιτώντας το δικηγόρο. Λέει άλλη, ναι αλλά κύριε τάδε το δικηγόρο ξέρω εγώ, γιατί να μην το πουλήσουμε, έχουμε τόσες ανάγκες, τι θα κάνουμε, θα πεινά, δηλαδή για το νοικιάζουμε τώρα θα τρέχουμε. Και μάλλον έτσι έμεσα ο ένας με τον άλλον, χωρίς να απευθύνονται ένας στον άλλον. Και όταν τελείωσαν, επειδή και εγώ είμαι λίγο περίεργος, εντάξει, το παραδέχομαι, όταν έφυγαν από το γραφείο και χαιρέτησαν, ήθελα να δω, μου έπιασε περιέργεια ρε παιδί μου, λέω θα ανταλλάξουν κουβέντα αυτοί οι άνθρωποι. Πώς είναι μεταξύ τους ρε παιδί μου. Και θυμάμαι που πήγαν στο θεάδρομο να πάρουν το ασανσέρ και εγώ κοιτούσα από το ματάκι του γραφείου. Το ασανσέρ άρχισε να έρθει, έκανε 2 λεπτά, πόσο έκανε, 1,5 λεπτό, δεν ξέρω. Και δεν αντάλλαξαν ούτε μία λέξη. Περίμεναν εκεί μία μισή ώρα, δεν αντάλλαξαν λέξη. Και εκείνη τη στιγμή ένιωσα, με έπιασε ένα σφίξιμο στην καρδιά, από αυτά που δεν μπορώ να αποτυπώσω με λόγια, αλλά θέλω να πω το πόσο τρομακτικό ήταν αυτό. Έτσι, πόσο τρομακτικό είναι αυτό. Και μου θύμισε ένα περιστατικό που είχε πει ο Τζόρνταν Πίτερσον, αυτός ο ψυχολόγος που ανέφερα πριν, που του είχε πει μια μέρα ένας που είχε ένα μαγαζί, ένα γνωστό μαγαζί που πήγαιναν και έτρωγαν ζευγάρια. Και το ρώτησε ο Πίτερσον και έλεγε αυτό στον Πίτερσον ότι αυτοί θα χωρίσουν. Αυτοί θα χωρίσουν. Και όντως χώριζαν. Και του λέει ο Πίτερσον, εσύ πώς καταλαβαίνεις, πώς λες ότι αυτοί θα χωρίσουν, αυτοί θα χωρίσουν. Δηλαδή αυτός έβλεπε τα ζευγάρια που κάθονταν στο μαγαζί, έβλεπε πώς αλληλεπιδρούσαν, πώς μιλούσαν και αυτά και έλεγε ας πούμε ότι αυτός θα χωρίσει, αυτός δεν θα χωρίσει. Και έπεφτε μέσα και του λέγει ο Πίτερσον, λέει, πώς το καταλαβαίνεις αυτό. Λέει, το καταλαβαίνω, λέει, δεν θυμάμαι τώρα πώς ακριβώς το απάντησε, όταν τους βλέπω, λέω ότι αυτοί θα χωρίσουν όταν τους βλέπω να κρατιούνται να μιλήσουν. Κάπως έτσι το είχε πει, δεν θυμάμαι τώρα. Μπορεί να κάνω και... Αλλά το νόημα είναι αυτό. Το point είναι αυτό, ότι έβλεπε ας πούμε ότι ζευγάρια τα οποία μάλλον σκοτώνονταν. Έτσι. Και εγώ το έχω δει στο γραφείο, στα γραφεία που έχω δουλέψει στη ζωή μου, πόσες φορές έχουν έρθει ζευγάρια που μάλλον μπροστά μας, αλλά ήταν αγαπημένοι φίλοι. Έτσι. Και έλεγε αυτούς τέλος πάντων, αυτούς που μαλώνουν και φωνάζουν και κάνουνε, έτσι, που όσοι έχουμε σχέσεις, όσοι έχουν παντρευτεί, όσοι έχουν οικογένεια, το ξέρουν αυτό, ότι θα μαλώσεις, υπάρχει αυτό, έτσι. Αυτό το είχε πει και ο Αλέκος ο Καρπάς. Είχαν πει, γιατί τους βλέπω, τους παρακολουθώ, είχε πει κάτι πολύ ωραίο για αυτό το κομμάτι, ότι, παιδί μου, όσοι έχουμε οικογένεια, σκοτώνεσαι, έτσι, σκοτώνεσαι. Αλλά υπάρχει αγάπη από κάτω. Το νιώθεις. Έτσι. Μπορεί να μαλώνετε, μπορεί να βάλεις φωνές. Εγώ βλέπω το παππού και τη γιαγιά μου. Λέει η γιαγιά, ξέρω εγώ. Λέει η γιαγιά, Κώστα, άντε, πού είναι τα κολοκυθάκια. Εντάξει, θα φέρω τώρα. Κάνουν τέτοια. Τα βλέπεις αυτά. και χειρότερα και χειρότερα. Και κάνα μπινελίκι, κάνα τέτοιο. Εντάξει, υπάρχουν αυτά. Αλλά λέει αυτό, μην τους φοβάσαι αυτούς. Να φοβάσαι αυτούς που δεν μαλώνουν. Αυτούς που δεν μοιράζονται, αυτούς που δεν ανταλλάσσουν. Αυτούς που είναι στη μούγκα. Αυτούς που δαγκώνουν το χυλάκι. Αυτούς να φοβάσαι. Γιατί αυτός τα κρατάει και μια μέρα θα τα βγάλει. Αλλά όταν τα βγάλει θα είναι αργά. Έτσι. Και γιατί κρατάει, γιατί παίζουν ένα game, ποιος θα υποχωρήσει πρώτος, γιατί είναι όμοιοι σε ένα πράγμα, έχουν τον ίδιο εγωισμό. Έτσι. Και εκεί θέλω να κλείσω ότι τα αντίθετα έλκονται, διότι το αντίθετό σου είναι αυτό το οποίο
σε απομακρύνει από το εγώ σου. Και αν κάτι μπορούμε να κρατήσουμε από το σημερινό, μιας και τελειώνει, είναι 1 ώρα και 50 λεπτά. Ωραία, είναι 1 ώρα και 50 λεπτά ακριβώς. Να κρατήσουμε αυτό. Στην αρμονία, στη διαφορά των χαρακτήρων κρύβεται η αρμονία του Θεού. Δεν θα εκτιμούσαμε το πόσο όμορφη είναι η Άνοιξη εάν δεν υπήρχε ο χειμώνας. Δεν θα χαιρόμασταν τη μέρα αν δεν υπήρχε η νύχτα. Δεν θα λέγαμε πόσο συναισθηματικός είναι ο ένας αν δεν λέγαμε πόσο λογική και ικανή είναι η άλλη. Η διαφορά των χαρακτήρων είναι ομορφιά. Είναι μια απόλυτη συμμετρία. Σαν να βλέπεις ένα λουλούδι, σαν να βλέπεις ένα πολύ όμορφο φυτό που έχει ένα υπέροχο σχήμα. Αν όλα τα πέταλα του λουλουδιού ήθελαν να είναι στο ίδιο σημείο του, δεν θα είχαμε λουλούδι. Η διαφορά των χαρακτήρων είναι αυτή που διαμορφώνει την ομορφιά των σχέσεων. Και για να το κάνουμε αυτό όμως, θα πρέπει να καταλάβουμε πρώτα ποιοι είμαστε και τι θέλουμε ακριβώς. Και τι είναι αυτό το οποίο θα μας συμπληρώσει. Επομένως, δεν το εξίδηλησα σήμερα το θέμα εντελώς, αλλά τα ετερόνυμα έλκονται. Και έτσι πρέπει να είναι. Και μ' αρέσει που είναι έτσι, γιατί ο ένας χαίρεται τον άλλον. Θεωρώ ότι τα ετερόνυμα έλκονται και με την εξής διάσταση. Είναι σαν να... Πολλές φορές βλέπω μια γυναίκα, ρε παιδί μου, εμένα γενικά με έλκουν πολύ οι δυναμικές γυναίκες. Γιατί εγώ δεν είμαι τόσο. Όταν βλέπω μια γυναίκα έτσι δυναμική, που έχει καλό χαρακτήρα, που έχει αυτά τα χαρακτηριστικά που εγώ δεν έχω, νιώθω σαν να είμαι ένας κάτοικος της σελήνης, σαν να είμαι ένας εξωγήινος και να βλέπω τη γη. Και να βλέπω το πόσο όμορφη είναι η γη. Αν ήμουν πάνω στη γη, δεν θα το έβλεπα αυτό. Δεν θα έβλεπα πόσο όμορφη είναι η γη. Επειδή δεν είμαι στη γη, βλέπω τι ωραία που είναι η γη. Επειδή δεν είμαι στη σελήνη, βλέπω τη νύχτα το φεγγάρι και λέω τι ωραία που είναι το φεγγάρι. Για μένα λοιπόν ο πιο σπουδαίος λόγος που δύο άνθρωποι αντίθετοι ταιριάζουν μεταξύ τους είναι γιατί έτσι μόνο ο ένας μπορεί να χαίρεται τον άλλον. Το να χαίρεσαι τον εαυτό σου είναι αυτοικανοποίηση. Είναι εγωισμός. Στην αρχή μπορεί να φαίνεται ειδονικό, αλλά δεν βγάζει πουθενά. Το να χαίρεσαι τον άλλο και να σε χαίρεται για αυτό που δεν είναι ή να τον χαίρεσαι για αυτό που δεν είσαι, νομίζω δεν υπάρχει κάτι πιο όμορφο από αυτό. Γι' αυτό κατά τη γνώμη μου τα ετερόνυμα έλκονται. Κυρίως γι' αυτό, αλλά και για όλους αυτούς τους λόγους που είπα και είναι ακόμα πολύ περισσότεροι που δεν το τελειώσαμε σήμερα. Αυτά είχα να πω για σήμερα. Θα επανέλθω με άλλο θέμα και βλέπουμε. Καλή συνέχεια.